Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και πάλι στην Ωνάσια Βιβλιοθήκη, στην τρίτη κατά σειρά ομιλία ενός κύκλου αφιερωμένου στον Ρίγα Βελεστινλή. Σήμερα έχουμε τη τιμή και τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Πασχάλη Πιτρομιλίδη, ομότιμο καθηγητή πολιτικής επιστήμης του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος θα μας μιλήσει για το εκδοτικό πρόγραμμα του Ρίγα Βελεστινλή. Μετά τις πρώτες τους εκδόσεις κατά τη διάρκεια του 1890, τα έργα του Ρίγα είχαν περίπου την ίδια τύχη με τον δημιουργό τους. Καθώς αποτελούσαν επαναστατικό υλικό, που μάλιστα οδήγησε στη δολοφονία του Ρίγα και των συνεργατών του, τα περισσότερα εξαφανίστηκαν. Όσα επέζησαν υπάρχουν σε ελάχιστα αντίτυπα, κάνοντας την ιστορική και φιλολογική έρευνα εξαιρετικά δύσκολη. Στην Ωνάσια Βιβλιοθήκη είμαστε πολύ περήφανοι που έχουμε στη συλλογή μας ένα πλήρες αντίτυπο της 12ης χάρτας του Ρίγα, το μονόπλιο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ένα αντίτυπο του έργου Φυσικής Απάντησμα, καθώς και τα Ολύμπια. Ποια είναι λοιπόν η λογική του διαφωτιστικού προγράμματος του Ρίγα Βελεστινλή και ποια είναι η σημασία του στη σύγχρονη εποχή, όπου οι αξίες της ελευθερίας και της δημοκρατίας δοκιμάζονται? Το λόγο λοιπόν έχει ο καθηγητής κ. Πασχάλης Πιτρομιλίδης. Ευχαριστώ πολύ και για την εισαγωγή και για την ευκαιρία να μιλήσω σε αυτή την πολύ ωραία αίθουσα, η οποία με τα βιβλία τα οποία εκτίθενται στις προθήκες και τα έργα του κριτικού ζωγράφου Θεόδωρου Πουλάκη, όπως και το έργο του άλλου μεγάλου κριτικού ζωγράφου εδώ, του Θεοτοκόπουλου, που την διακοσμούν, μας μεταφέρουν πραγματικά στον κόσμο του πολιτισμού και της παιδείας του γένους πριν την ανεξαρτησία της Ελλάδος. Και απόψε θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω έναν από τους πρωτοπόρους, τους προδρόμους του αγώνα για την ανεξαρτησία που δημιούργησε τη σύγχρονη Ελλάδα. Το έτος 2018, το έτος που διανύομαι, συμπληρώνονται 220 χρόνια από το μαρτύριο του Ρίγα, το έτος 1798, τον Ιούνιο του 1998, και το περσινό έτος, το 2017, συμπληρώθηκαν 260 χρόνια από την γέννηση του Ρίγα στο Βελεστίνο. Θυμούμαστε τις επετείους και πριν καμιά 20 χρόνια, στα 200 χρόνια του μαρτυρίου, οργανώθηκαν και πάρα πολλές επαιτειακές εκδηλώσεις από εκδόσεις γραμματοσύμων, ως αυτή την έκδοση των απάντων των σωζωμένων που κάναμε υπό την αιγίδα της και με εντολή της Βουλής των Ελλήνων, για να καταστήσουμε τα κείμενα προσιτά και σε έγκυρες σύγχρονες εκδόσεις. Όμως πόσο πραγματικά γνωρίζουμε τις ιδέες του Ρίγα και πόσο επικοινωνούμε με το ουσιαστικό περιεχόμενο των ιδεών του, που συνοψίζονται, που ενσωματώνονται στα 5 βιβλία του που έφτασαν ως εμάς και στους 3 χάρτες. Αυτό είναι το σύνολο του σωζωμένου έργου του Ρίγα, και γνωρίζουμε, όπως θα έχω την ευκαιρία να σας πω, ότι υπήρχαν άλλα 2 βιβλία τα οποία δυστυχώς δεν έχουν φτάσει ως εμάς. Και ως εκ θαύματος, όπως επίσης θα έχω την ευκαιρία να σας πω αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, σώθηκε από χειρόγραφα αντίγραφα του πρωτότυπου τυπωμένου έργου, το σημαντικότερο του κείμενο, που είναι το επαναστατικό φυλάδιο με την προκήρυξη της ανεξαρτησίας της Ελλάδος, το πολίτευμα της ελληνικής δημοκρατίας και τον Θούριο. Επειδή έχουμε τα κείμενα, μπορούμε να συνομιλήσουμε με τις ιδέες του Ρίγα.
Και νομίζω ότι η σημασία τους δεν έχει μόνο ιστορικό ενδιαφέρον, αλλά αναφέρεται και σε ζητήματα της σύγχρονης μας πραγματικότητας, του σύγχρονου προβληματισμού σε σχέση με την συμβίωση των ανθρώπων σε ελεύθερες και πολιτισμένες κοινωνίες, γιατί αυτό ήταν το βαθύτερο ζητούμενο του προβληματισμού του Ρήγα. Όλοι εμείς που ασχολούμαστε με τον πνευματικό ελληνισμό των νέων χρόνων, που ενσωματώνεται σε αυτές εδώ τις προθήκες πραγματικά, συναναστρεφόμαστε αυτή την πνευματική κληρονομιά ως ένα ζωντανό κόσμο ιδεών και όχι ως νεκρό μνημείο, το οποίο είναι γραμμένο και σε μια γλώσσα που γίνεται λόγω της ατυχούς πορείας που ακολουθεί η παιδεία της χώρας, γίνεται όλο και πιο δυσπρόσιτη στις νεότερες γενιές. Θα ήθελα λοιπόν, ακριβώς για αυτούς τους λόγους και γιατί πραγματικά πιστεύω ότι εδώ σε αυτούς τους 5 τόμους έχουμε σωματωμένες ζωντανές ιδέες, να κάνω μια περιήγηση μαζί σας σε αυτόν τον κόσμο των ιδεών και να γνωρίσουμε το Ρήγα ως φορέα αυτών των ιδεών και κυρίως των προβληματισμών για την ελευθερία και την νομιμότητα. Πέρα από τους Αδριάντες και τα μνημεία που βλέπουμε, όπως τον Αδριάντα έξω από το Πανεπιστήμιο μαζί με τους άλλους πρωταγωνιστές της ελευθερίας της Ελλάδος. Για να καταλάβουμε τον κόσμο του Ρήγα πρέπει να μεταφερθούμε νοερά στον κόσμο του τέλους του 18ου αιώνα στα Βαλκάνια και στην Ευρώπη, που είναι η εποχή των επαναστάσεων. Είναι η εποχή που ο ευρωπαϊκός κόσμος και πέραν του ευρωπαϊκού κόσμου, γενικότερα ο δυτικός κόσμος και ο κόσμος του Ατλαντικού συγκλονίζονται από τις επαναστάσεις. Η εποχή των επαναστάσεων αρχίζει το 1776 με την Αμερικανική Επανάσταση, την ανατροπή της Βρετανικής κυριαρχίας επί των αποικιών της στην βορειοανατολική ακτή της Αμερικής και συνεχίζεται, αργότερα κορυφώνεται στη δεκαετία του 1790 με την Γαλλική Επανάσταση και τους κραδασμούς που επέφερε η Γαλλική Επανάσταση σε όλο τον ευρωπαϊκό κόσμο. Όταν λοιπόν το 1789 αρχίζει ο μεγάλος κοσμοϊστορικός σεισμός στο Παρίσι, οι μηχανισμοί για την αναμετάδοση των κραδασμών αυτών στην Ανατολή ήταν ήδη συγκροτημένοι και δοκιμασμένοι, γιατί είχε προηγηθεί στην νοτιοανατολική Ευρώπη με επίκεντρο τον χώρο του ελληνισμού και με κύριο διάβλο και αγωγό την ελληνική παιδεία, είχε προηγηθεί μία μακρά περίοδος πνευματικής και ιδεολογικής προπαρασκευής, η εποχή του διαφωτισμού. Όταν λοιπόν φτάνουν τα επαναστατικά μηνύματα, ο ελληνικός και ο βαλκανικός κόσμος, που αντιπροσωπεύονται βέβαια από ορισμένους ευαίσθητους φορείς των πολιτικών και κοινωνικών αλλαγών, ήταν έτοιμος να δεχτεί αυτές τις ιδέες. Το έτος 1792, ο πρέσβης του παλαιού καθεστώτος της μοναρχικής Γαλλίας, η οποία είχε ανατρέψει την απολυταρχία, εκδιώχθηκε από την Κωνσταντινούπολη, όπου αντιπροσώπευε την παλιά μοναρχία στην Υψηλή Πύλη, και η αναχώρησή του σήμανε την έκρηξη του επαναστατικού πνεύματος ακόμα και στην ίδια την πρωτεύουσα του Σουλτάνου. Έτσι τον επόμενο χρόνο, το έτος 1793, που είναι πραγματικά το έτος της κορύφωσης της Γαλλικής Επανάστασης, διοργανώθηκαν δημοκρατικές γιορτές εκεί στα παράλια του Κερατίου, κυριολεκτικά κάτω από τα παράθυρα του Σουλτάνου, και υπάρχουν μαρτυρίες που αφηγούνται αυτά τα δρόμενα. Βορειότερα, στις παραδουνάβιες ηγεμονίες της
Βλαχίας και της Μολδαβίας, των οποίων τους χάρτες εξεπώνησε ο Ρήγας το τέλος της δεκαετίας του 90. Και ιδίως στις ηγεμονικές πρωτεύουσες του Βουκουρέστι και το Ιάσιο, οι πρόξενοι πλέον της επαναστατικής Γαλλίας, που αντικατέστησαν τους παλιότερους διπλωμάτες που εκδιώχθηκαν επίσης, όπως ο πρέσβης Σουαζέλ Γκουφιέ από την Κωνσταντινούπολη. Οι πρόξενοι λοιπόν, ο Εμίλ Γκοτέν και ο Φλερί στο Βουκουρέστι και ο Παράν στο Ιάσιο, προωθούσαν στους τοπικούς κύκλους διανοουμένων και εμπόρων τις επαναστατικές ιδέες. Κοντά σε αυτούς τους επίσημους εκπροσώπους της Γαλλίας εμφανίζονται και οι Έλληνες, οι οποίοι πρακτορεύουν αυτές τις ιδέες. Ορισμένοι είναι πράκτορες της επαναστατικής Γαλλίας και ξεχωριστά ως παρουσία ανάμεσά τους ήταν ο Κωνσταντίνος Σταμάτης από την Κωνσταντινούπολη, συγγραφέας πολλών υπομνημάτων στις επαναστατικές αρχές της Γαλλικές υπέρ της απελευθέρωσης της Ελλάδος. Και αυτό το κλίμα το οποίο δημιουργούν αυτοί οι φορείς των επαναστατικών ιδεών προετοιμάζει τις τοπικές κοινωνίες για αλλαγές τις οποίες οραματίζονται τα πιο ευαίσθητα και πολιτικά συνειδητοποιημένα μέλη τους. Εν τω μεταξύ, αυτές οι δονήσεις των επαναστατικών ιδεών φτάνουν στην κορύφωσή τους με δύο πραγματικά συγκλονιστικά γεγονότα. Δύο ενέργειες της Γαλλίας, στην οποία παίζει πλέον μετά το 1795 πρωταγωνιστικό ρόλο ένας στρατηγός, ένας νεαρός στρατηγός από την νήσο Κορσική, ο οποίος ανέβηκε ως μετεωρίτης μέσα από τις τάξεις των επαναστατών, ο στρατηγός Ναπολέων Βοναπάρτης. Τα στρατεύματα λοιπόν του Βοναπάρτη περνούν τις Άλπεις, εισβάλλουν στις περιοχές της Βορείου Ιταλίας, καταλύουν τις τοπικές Ιταλικές πολιτείες και ηγεμονίες, καταλύουν την παλέφατη Βενετική πολιτεία και εν συνεχεία καταλαμβάνουν τις κτίσεις της Βενετίας στην Αδριατική θάλασσα, δηλαδή στις ακτές της Δαλματίας και νοτιότερα στην Επτάνησο. Και αυτό είναι πραγματικά ένα συγκλονιστικό γεγονός για τον ελληνικό κόσμο. Το έτος 1797 τα γαλλικά στρατεύματα, αυτό που ονομάζονται οι δημοκρατικοί Γάλλοι, les Français républicains, αποβιβάζονται υπό τον στρατηγό Γεντιλί στην Κέρκυρα, όπου τους υποδέχονται οι προύχοντες και ο λαός των νησιών ως απελευθερωτές. Ο πρωτοπαπάς μάλιστα της Κέρκυρας τους υποδέχεται προσφέροντας στο στρατηγό Γεντιλί ένα αντίτυπο της Οδύσσειας του Ομήρου, για να τους δείξει τον πολιτισμό αυτών των νησιών που ήρθαν τώρα υπό την κατοχή τους. Η στρατιωτική αυτή ενέργεια, η κατάληψη της Επτανήσου, είχε σημαντικότατες ιδεολογικές συνέπειες, οι οποίες εκδηλώθηκαν στα νησιά με την επαναστατική τελετουργία η οποία είχε διαμορφωθεί στα χρόνια της Επανάστασης στη Γαλλία. Δηλαδή, διοργανώνονται γιορτές της ελευθερίας και φυτεύονται δέντρα της ελευθερίας σε όλες τις νήσους. Στην Κέρκυρα, τη Λευκάδα, την Κεφαλονιά, τη Ζάκυνθο, ακόμα και στα Κύθυρα έχουμε ρητές μαρτυρίες ότι φυτεύθηκαν δέντρα της ελευθερίας. Και επιπλέον ο επαναστατημένος λαός παραδίδει την χρυσή βίβλο, το Λίμπρο Ντόρο της τοπικής αριστοκρατίας στην Πειρά. Είναι η ανατροπή της ολιγαρχίας και η εκδήλωση του οραματισμού, της προσδοκίας, της κοινωνικής ισότητας. Και από αφηγήσεις οι οποίες πέρασαν στην τοπική ιστορία και καταγράφηκαν
από σύγχρονους και ελαφρά μεταγενέστερους τοπικούς ιστορικούς, όπως τον σπουδαίο ιστορικό Παναγιώτη Χιώτη στα απομνημονεύματά του, που θα τον συναντήσουμε αργότερα και ως εκδότη του Ρήγα, γνωρίζουμε με λεπτομέρεια την μορφή που πήραν αυτές οι επαναστατικές τελετουργίες. Επίσης, συμβαίνει και κάτι άλλο σημαντικό. Δημοσιεύονται φυλάδια και μονόφυλα που αναμεταδίδουν τις επαναστατικές ιδέες. Και είναι μια έντυπη φιλολογία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί βλέπεις για πρώτη φορά την προσπάθεια ανθρώπων που θέλουν να γράψουν στα ελληνικά, να ψάχνουν να βρουν τις λέξεις και τους όρους για να εκφράσουν τις καινούριες επαναστατικές πολιτικές ιδέες. Κάτι το οποίο θα συναντήσουμε και στα κείμενα του Ρήγα. Αλλά η κατάληψη της Επτανήσου ήταν μόνο ένας ενδιάμεσος σταθμός. Ο στρατηγικός στόχος του Ναπολέοντα ήταν να χτυπήσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία από τον Νότο και να την ανατρέψει εισβάλλοντας στο Μαλακό υπογάστριο από τις αραβικές της επαρχίες. Και έτσι το έτος 1798 πραγματοποιείται αυτό το παράτολμο πραγματικά εγχείρημα του Ναπολέοντα, η εκστρατεία και η κατάληψη της Αιγύπτου. Αυτό ήταν ένα πραγματικά κοσμοϊστορικό γεγονός για τα ιστορικά πεπρωμένα της Ανατολικής Μεσογείου. Και βέβαια για τους υποδούλους αντιπροσώπευε την κορύφωση των ελπίδων και των προσδοκιών για ένα ελεύθερο μέλλον. Όμως προκάλεσε επίσης πανικό και ανασφάλεια, ανησυχία και φόβο μεταξύ των ηγετικών κύκλων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, κυρίως στο περιβάλλον της κορυφής της ηγετικής πυραμίδας γύρω από τον Σουλτάνο. Και ο σχετικός πανικός εκφράστηκε με μέτρα κατά των επαναστατικών διαθέσεων που εκδηλώνει ένα μέρος του πληθυσμού, μέτρα τα οποία στην περίπτωση του ορθόδοξου πληθυσμού λαμβάνονται με πίεση των Οθωμανών από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Και έτσι έχουμε μία εγκύκλιο του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως προς τους Επτανησίους να μην ακούν αυτά τα παραπλανητικά κηρύγματα της ελευθερίας και της ισότητας των Γάλλων, και εν συνεχεία άλλα μέτρα στην περίπτωση του Ρήγα. Με τις στρατηγικές αυτές βλέψεις του Ναπολέοντα στην Ανατολική Μεσόγειο συνδέθηκε και η σημαντικότερη εκδήλωση του επαναστατικού πνεύματος στην νοτιοανατολική Ευρώπη τα χρόνια αυτά των επαναστάσεων, που ήταν η πρωτοβουλία του Ρήγα Βελεστινλή. Συνήθως τον αποκαλούμε Ρήγα Φεραίο. Ο ίδιος στα βιβλία του ονομάζει τον εαυτό του Βελεστινλή από το όνομα του χωριού του Βελεστίνου. Φερέ ήταν το τοπονύμιο του αρχαίου οικισμού πάνω στον οποίο χτίστηκε το Βελεστίνο στους νεότερους χρόνους, και ως εκ τούτου αργότερα η εθνική ευαισθησία μετονόμασε τον Ρήγα Φεραίο για να ανακαλέσει αυτό το αρχαιοελληνικό παρελθόν της περιοχής από την οποία προερχόταν. Όμως το όνομα το οποίο χρησιμοποιεί ο ίδιος είναι Βελεστινλής. Οι πληροφορίες μας για τη ζωή του Ρήγα είναι σχεδόν ανύπαρκτες. Γνωρίζουμε τις ιδέες του από τα βιβλία του και γνωρίζουμε τη ζωή του από αυτά που λέει ο ίδιος και αυτά που μπορούμε να συναγάγουμε διαβάζοντας τα βιβλία και τη διακύμανση των ιδεών του. Είναι ελάχιστες οι
πληροφορίες οι οποίες έχουν παραδοθεί με γραπτά τεκμήρια. Καταλαβαίνετε ότι οι θρύλοι και οι προφορικές παραδόσεις είναι πάρα πολλές, αλλά αυτές είναι ανεξέλεγκτες. Δεν μπορούμε να τις σταθμίσουμε κριτικά. Υπάρχουν όμως και ορισμένα γραπτά τεκμήρια. Όμως, συγχρόνως, υπάρχει και ένας ανεκτήμητος θησαυρός πληροφοριών που είναι τα πρακτικά της ανάκρισης, στα οποία τον υπέβαλε η Αυστριακή αστυνομία μετά τη σύλληψη του συντεριέστη τον Δεκέμβριο του 1797. Αυτά τα πρακτικά της ανάκρισης, τα οποία ανακαλύφθηκαν στο τέλος του 19ου αιώνα από τον μεγάλο Γάλλο ελληνιστή Εμίλ Λεγκρόν και εν συνεχεία στη δεκαετία του 1930 συμπληρώθηκαν από νέες ανακαλύψεις του καθηγητού Κωνσταντίνου Αμάντου, μας λένε ακριβώς αυτά που χρειαζόμαστε να γνωρίζουμε για την δράση και τα σχέδια του Ρήγα. Επίσης, είναι η μόνη πηγή η οποία μας πληροφορεί για το έτος γεννήσεως του Ρήγα, διότι στην ανάκριση αναφέρει τον Δεκέμβριο του 1997 ότι ήταν 40 ετών. Άρα, έτος γεννήσεως το 1757. Είναι η μοναδική πηγή από την οποία γνωρίζουμε το έτος της γέννησής του. Για τα 40 πρώτα χρόνια της ζωής του, ας πούμε για τα 30 πρώτα χρόνια της ζωής του, οι γνώσεις μας προέρχονται μόνο από την προφορική παράδοση. Υπάρχει υπόθεση ότι παρακολούθησε το σχολείο της Αγοράς του Πηλίου κοντά στο χωριό του, ότι ως απόφοιτος αυτού του σχολείου, όπου οι νέοι μάθαιναν πέραν της εγκυκλίου παιδείας και καλά ελληνικά, έγινε δάσκαλος σε ένα άλλο χωριό του Πηλίου, τον Κισό, και αργότερα έφυγε στην Κωνσταντινούπολη, όπου συνδέθηκε με φαναριώτικα περιβάλλοντα και αυτό του άνοιξε το δρόμο προς τις παραδουνάβιες ηγεμονίες, συγκεκριμένα προς την ηγεμονία της Βλαχίας, και βρίσκεται στο Βουκουρέστι. Πότε φεύγει από την Θεσσαλία και πηγαίνει στην Κωνσταντινούπολη? Πότε φεύγει από την Κωνσταντινούπολη και πηγαίνει στη Βλαχία? Δεν το γνωρίζουμε. Δεν υπάρχει κανένα τεκμήριο που να μας πληροφορεί. Ξέρουμε όμως από μία σημείωση στο έργο του, την μετάφραση του Νέου Αναχάρσιδος, στην οποία θα αναφερθώ στη συνέχεια, ξέρουμε ότι το έτος 1788, το λέει ρητά ο ίδιος, βρισκόταν, λέει, στη γέφυρα του Δούναβη, στο Γιούργεβο, στη γέφυρα που συνδέει την Βλαχία με την ακτή της Βουλγαρίας στην νότια πλευρά. Άρα έχουμε μια χρονολογία. Και έτσι είναι η προσπάθεια της ανασυγκρότησης της βιογραφίας, όχι μόνο του Ρήγα, των πλήστων πρωταγωνιστών της ελληνικής πνευματικής ζωής και της ελληνικής ιστορίας πριν τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, που άρχισε να κρατά αρχεία και έτσι διαφύλαξε τις πληροφορίες. Μέχρι το 1830 περίπου οι γνώσεις μας είναι σποραδικές και αποσπασματικές, και όπως λέει ένας ιστορικός της Μεγάλης Εκκλησίας του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως, συχνά η ιστορία γράφεται από σκυβάλων, από παλιόχαρτα που μπόρεσε να διασώσει η ιστορική έρευνα. Στη Βλαχία ο Ρήγας οπωσδήποτε βρισκόταν πριν την έκρηξη της Γαλλικής Επανάστασης. Είπαμε το 1788 αναφέρει ρητά ο ίδιος ότι ήταν εκεί, και συνδέθηκε με τους κύκλους των λογίων του νεοελληνικού διαφωτισμού, οι οποίοι είχαν τη βάση τους στο Βουκουρέστι και στην ηγεμονική Ακαδημία του Βουκουρεστίου. Γνώρισε οπωσδήποτε τον Δημήτριο Καταρτζή και τον Ιώσιπο Μησιόδακα, τον οποίον συμμεριζόταν το ενδιαφέρον και τον ενθουσιασμό για τον εγκυκλοπαιδισμό του διαφωτισμού. Ο Καταρτζής και ο Μησιόδαξ είναι οι σημαντικότεροι εκπρόσωποι του εγκυκλοπαιδισμού στην ελληνική παιδεία.
Με τον Μησιόδακα μάλιστα πρέπει να συνδέθηκε ιδιαίτερα, διότι ο Μησιόδαξ, αυτός ο άλλος ενιγματικός λόγιος της εποχής του διαφωτισμού, του οποίου επίσης την ζωή δεν γνωρίζουμε, αλλά γνωρίζουμε τις ιδέες από τα σωθέντα, στην περίπτωση εκείνη 6 βιβλία του, φαίνεται ότι επηρέασε το Ρήγα ιδιαίτερα, διότι υπάρχει αυτή η πραγματικά μοναδικότητα ως προς τα τεκμήρια, να είναι ο Μησιόδαξ ο μόνος από τους σύγχρονους του λογίους και ιστορικά πρόσωπα, ο οποίος αναφέρεται στην χάρτα της Ελλάδος, σε ένα τοπονύμιο στο Δέλτα του Δούναβη, το οποίο προφανώς το σημειώνει ο Ρήγας μόνο και μόνο γιατί ήταν η γενέτειρα του Ιωσήπου Μησιόδακος. Φροντίζει να καταγράψει ότι είναι Τσερναβόδα πατρίς Ιωσήπου του Μησιόδακος, και έτσι είναι η μόνη μας μαρτυρία για την πατρίδα του Μησιόδακα. Πρέπει να υπήρχε λοιπόν μια ιδιαίτερη σχέση μεταξύ τους, και πιστεύω ότι αυτή η σχέση ήταν κυρίως σχέση πολιτικών ενδιαφερόντων. Επίσης, μεταξύ των συνομιλίκων του πρέπει να γνωρίστηκε με τους 2 πηλαιορείτες λογίους, τον Δανίλ Φιλιππίδη και τον Γρηγόριο Κωνσταντά, οι οποίοι επίσης δρούν στο Βουκουρέστι, και τον Αθηναίο Παναγιώτη Κοδρικά. Επίσης συνδέθηκε με έναν άλλο Έλληνα των ηγεμονιών, ο οποίος κυκλοφορούσε μεταξύ της Οθωμανικής και της Αψουργικής Αυτοκρατορίας, τον Χριστόδουλο Κυρλιάνο, ο οποίος πρέπει να ήταν πράκτορας των Αυστριακών, και γι' αυτό και τον αντάμιψε ο Αυστριακός Αυτοκράτορας, δίνοντάς του τον τίτλο του Βαρόνου φον Λάγκενφελντ. Αυτή ήταν μια σημαντική γνωριμία για το Ρήγα, διότι του έδωσε την ευκαιρία το έτος 1790 να πραγματοποιήσει το πρώτο του ταξίδι στη Βιέννη, συνοδεύοντας τον Βαρόνο φον Λάγκενφελντ. Και εδώ αρχίζει πραγματικά η ιστορία του εκδοτικού προγράμματος του Ρήγα. Προφανώς ο Ρήγας, ο οποίος ήταν άνθρωπος δυναμικός και δραστήριος, και στην Βλαχία είχε ασχοληθεί όχι μόνο με τα γράμματα, αλλά επένδυσε και σε ακίνητα, αγόρασε ένα κτήμα στην πόλη Κραϊόβα της Ολτενίας, όπου μάλιστα έφερε και την μητέρα του από το Βελεστίνο, και φαίνεται ότι η μητέρα του πέθανε εκεί. Ακίνητα, έπαιρνε μέρος στην δημόσια ζωή στο Βουκουρέστι, όπως φάνηκε από κάποιες αρχαιακές ανακαλύψεις που έγιναν πολύ αργά, την δεκαετία του 80, από τον Ελληνορουμάνο μελετητή Νέστορα Καμαριανό. Ήταν και υπηρέτησε και σε κάποιου είδους ελάσσονες γραφειοκρατικές θέσεις στην φαναριώτικη αυλή της Βλαχίας. Όμως, συγχρόνως, πρέπει αυτά τα χρόνια να τον απασχολούσε η συγγραφή. Είναι τα χρόνια που ετοιμάζει τα βιβλία τα οποία θα εκδώσει στη Βιέννη του έτους 1790 με την ευκαιρία της επίσκεψης του εκεί στην συνοδεία του Βαρόνου φον Λάγκενφελντ. Είναι γνωστό από τις σημειώσεις που ανακάλυψε ο Καμαριανός, που βρήκε ένα σκελετώδες ημερολόγιο που μας καταγράφει τις δραστηριότητες του Ρήγα αυτούς τους μήνες. Έμεινε περίπου 6 μήνες, ότι πήγε και στο θέατρο. Δεν ξέρουμε τι έβλεπε. Πήγαινε και στην Ταβέρνα των Ελλήνων, όπου λέγεται ότι υπάρχει και η υπογραφή του. Η Ταβέρνα των Ελλήνων κοντά στο ναό της Αγίας Τριάδος της Βιέννης είναι διάσημη, γιατί οι κατά καιρούς επισκέπτες γράφουν κάπου το όνομά τους, και εγώ προσπάθησα πολλές φορές να αναγνωρίσω την υπογραφή του Ρήγα. Είδα του Μότσαρτ, είδα και συγχρόνων
προσωπικότητων, αλλά Ρήγα δεν μπόρεσα να δω. Πάντως ίσως να σύχναζε και εκεί η ταβέρνα αυτή και η οδός των Ελλήνων. Ήταν κοντά στον αρχικό Ορθόδοξο ναό της Βιέννης, τον Άγιο Γεώργιο. Η Αγία Τριάδα χτίστηκε αργότερα, τον 19ο αιώνα. Λοιπόν, τα έκανε όλα αυτά. Δεν γράφει όμως τίποτε για την πρωταρχική του προφανώς απασχόληση και το κύριο κίνητρο της μετάβασής του, που ήταν η έκδοση των βιβλίων του, των 2 πρώτων βιβλίων. Λοιπόν, να δούμε το πρώτο βιβλίο πραγματικά είναι το Σχολείο των Τελικάτων Εραστών, που είναι μετάφραση από αυτό το έργο του Ρεστίφ τε Λαμπρετών, ενός από τους πιο μη συμβατικούς συγγραφείς των χρόνων της Γαλλικής Επανάστασης. Το Σχολείο λοιπόν των Τελικάτων Εραστών είναι ένα έργο αισθηματικής λογοτεχνίας, στο οποίο ο Ρήγας επιλέγει από το έργο του Ρεστίφ. Εδώ είναι ο συγγραφέας, ο Ρεστίφ τε Λαμπρετών, και εδώ είναι το βιβλίο του Ρήγα. Είναι το πρώτο έργο το οποίο είδε το φως της δημοσιότητας και το οποίο, κατά τη γνώμη μου, παρά το γεγονός ότι είναι το πρώτο έργο και εμφανίζεται ότι είναι ένα λογοτέχνημα με αισθηματικό περιεχόμενο, λέει, με ερωτική ύλη, όπως το λέει, κατά τη γνώμη μου είναι το σημαντικότερο του έργου. Επιλέγει λοιπόν 6 διηγήματα που είναι ερωτικές ιστορίες που έχουν αίσιο τέλος, αλλά η αφήγηση αναπαριστά την αγωνία και τον πόνο αυτών των νεαρών τελικάτων, έτσι ευαίσθητων εραστών, που προκύπτει από τα εμπόδια που παρεμβάλλονται στον έρωτά τους. Λέει βέβαια ο Ρήγας ότι δεν είναι πιστή μετάφραση, είναι παράφραση, παίρνει την υπόθεση του Ρεστίφ και την προσαρμόζει στα δεδομένα της φαναριώτικης κοινωνίας και το λέει ρητά, επρόσθεσα και μερικά. Δεν είναι μόνο τα φαναριώτικα τραγούδια που παρεμβάλλει, αλλά προσαρμόζει και την ύλη. Και αν συγκρίνει κανείς το γαλλικό πρωτότυπο με τη μετάφραση, η μετάφραση είναι πολύ πιο ζωηρή και ζωντανή και ευαίσθητη και συναισθηματική και προκαλεί πραγματικά τον αναγνώστη να βιώσει τα αισθήματα των τελικάτων εραστών. Είναι λοιπόν τα φαναριώτικα τραγούδια που παρεμβάλλονται στο κείμενο, αλλά αυτό που πρέπει να γίνει είναι να γίνει μια φιλολογική αντιβολή του κειμένου του Ρεστίφ με τις μεταφράσεις του Ρήγα, για να δούμε ακριβώς πώς προσάρμοσε το κείμενο στις ελληνικές συνθήκες. Όλες οι ιστορίες και οι 6 ιστορίες παρουσιάζουν ανεξαιρέτως τη σύγκρουση μεταξύ του κόσμου των συναισθημάτων που επιζητούν την ελεύθερη έκφρασή τους και του αυστηρά διαστρωματωμένου κοινωνικού περιβάλλοντος, εντός του οποίου ασφικτιούν οι τελικάτοι εραστές και το οποίο τους προκαλεί αυτό τον πόνο τον οποίο βιώνουν ζώντας τον έρωτά τους. Με τη συλλογή λοιπόν του Ρήγα, αυτό το οποίο επιχειρείται είναι να υπηρετήσει η λογοτεχνική αφήγηση το προβληματισμό σε σχέση με τον χαρακτήρα των κοινωνικών σχέσεων, κυρίως των κοινωνικών σχέσεων που πηγάζουν από την αυστηρά διαστρωματωμένη ανισότητα, και έτσι να καταγγελθεί η κοινωνική αδικία η οποία στραγγαλίζει τα αισθήματα των τελικάτων εραστών, η οποία πνίγει την ανθρώπινη καρδιά.
Αυτό θέλει να κάνει ο Ρήγας. Το πρώτο αυτό βιβλίο λοιπόν θα μπορούσε, το οποίο σχολιάζει την κοινωνική πραγματικότητα, να θεωρηθεί το ριζοσπαστικότερο του έργο, γιατί είναι έργο έμεσης κοινωνικής κριτικής. Ζητά την απελευθέρωση του συναισθήματος από την καταπίεση των κοινωνικών συμβάσεων και επαγγέλλεται δια της διαμαρτυρίας αυτής μια νέα ηθική. Έτσι η αναμόρφωση που ζητά ο Ρήγας, παραφράζοντας έναν από τους πιο ριζοσπαστικούς συγγραφείς της εποχής της Γαλλικής Επανάστασης, δεν είναι απλώς κοινωνική, αλλά βαθιά ανθρώπινη και ως εκ τούτου διπλά ανατρεπτική. Και θα ήθελα να διαβάσουμε μαζί μία παράγραφο από τον πρόλογο. Γιατί δεν κινείται τώρα το... Ωραία. Λοιπόν, αν θέλετε, κοιτάξτε την δεύτερη παράγραφο. Από τον πρόλογο του Ρήγα. Αλλά επειδή και δεν παύουν πάντοτε οι φιλοκατήγοροι να εφευρίσκουν αιτίας για να εξασκούν την γλώσσα τους, νομίζω ότι θέλουν με ευθύ και εμέ πως έκλεξα ερωτική ύλη, πράγμα όπου συνηθίζεται από κάθε τάγμα ανθρώπου τώρα στον αιώνα μας, καθώς είναι γνωστόν. Τα γράφει ο Ρήγας αυτά στα ελληνικά αυτή την εποχή. Η ερωτική ύλη συνηθίζεται από κάθε τάγμα ανθρώπου. Ερωτικήν λέγω ύλη, διαγύμναση της φιλοπονίας μου και όχι άλλοι. Θα τον κατηγορήσουν, λέει, γι' αυτό. Αποκρίνομαι λοιπόν ότι οι εμπεριεχόμενοι το παρόντι βιβλίο έρωτες εις υπανδρίαν καταντούν, η οποία είναι μυστήριον και ας μην πολυλογούν. Είδατε τι ωραίος ο Ρήγας. Και ας μην πολυλογούν οι φιλοκατήγοροι. Λοιπόν, το άλλο βιβλίο μας έκοψε τον πάνω την πρώτη λέξη του τίτλου, η εικόνα εδώ, είναι το φυσικής απάνθισμα. Και αυτό το έτος 1790, αλλά ξέρουμε σαφώς ότι προηγήθηκε οι Δελικάτοι Εραστές και ακολούθησε το φυσικής απάνθισμα. Αυτό είναι ένα βιβλίο που υπηρετεί την άλλη στόχευση του Ρήγα. Η μία είναι η απελευθέρωση των αισθημάτων, η κριτική της ανισότητας και της κοινωνικής αδικίας. Το άλλο βιβλίο προσφέρει μια επισκόπηση της επιστημονικής ερμηνείας των φυσικών φαινομένων σε διαλογική μορφή, με σκοπό τη διάλυση των προλήψεων και των δυσιδαιμονιών του απλού λαού. Πρόκειται δηλαδή για χαρακτηριστικό δείγμα του πνεύματος του διαφωτισμού, και αυτό θέλει να κάνει ο Ρήγας. Πληροφορεί μάλιστα τον αναγνώστη του, χωρίς να λέει ρητά όλες τις πηγές του, ότι για την συγκρότηση του κειμένου του προέβη σε ερανίσματα από την φρανσέζικη ενκυκλοπαιδία, όπως λέει. Είναι η μεγάλη ενσυκλοπαιδή του διαφωτισμού, την οποία εξέδιδαν δύο από τους κορυφαίους εκπροσώπους του γαλλικού διαφωτισμού, ο Ντενί Ντιτρό και ο Ζαν Ρόντα Λαμπέρ, και ήταν πραγματικά ο αγωγός της μοντέρνας γνώσης και της μοντέρνας αντίληψης των πραγμάτων που μεταμόρφωνε την παιδεία και την νοοτροπία της Ευρώπης. Από αυτή την πηγή και ο Καταρτζής είχε αντλήσει, και ο Μισιόδαξ και άλλοι, αλλά και ο Ρήγας. Και είναι γνωστό από αρχαιακές μαρτυρίες ότι αντίτυπα της ενσυκλοπαιδή υπήρχαν στο Βουκουρέστι την εποχή που ζούσε εκεί ο Ρήγας. Το έργο του αποτελεί διάβλο μετάγγισης του εγκυκλοπαιδισμού στην ελληνική παιδεία, έναν από τους κατεξοχήν διάβλους αυτής της μετάγγισης. Και οι ευρύτερες διαφωτιστικές του προθέσεις συναρτώνται με το πνεύμα του εγκυκλοπαιδισμού, που θέλει να απελευθερώσει τους ανθρώπους από τις προλήψεις, τις δυσιδαιμονίες, τους διάφορους φόβους που καλλιεργούν οι φορείς των προλήψεων, όπως για παράδειγμα τους φόβους για τους βρικόλακες. Και ο Ρήγας προσπαθεί να εξηγήσει το φαινόμενο αυτό. Λέει, όταν βλέπετε, νομίζετε πως βλέπετε βρικόλακες, είναι αναθυμιάσεις που βγαίνουν από τάφους και τα λοιπά, μια φυσική εξήγηση. Αλλά
Επίσης, σε ένα άλλο σημείο έχει το θάρρος να διορθώσει τον μεγαλύτερο εκπρόσωπο του διαφωτισμού, τον Βολτέρο, ο οποίος κάπου είχε γράψει ότι δεν υπάρχουν παλήριες στη Μεσόγειο. Βέβαια, πού να ξέρει ο Βολτέρος την Μεσόγειο, και λέει ο Ρήγας, και θαύμασα πώς μπορούσε να ασφάλει έτσι ένα τόσο μεγάλο πνεύμα. Ο Ρήγας κοντά στο χωριό του είχε μια κλασική περίπτωση μεσογειακής παλήριας, τα παλιροϊκά κύματα στον Ευωικό κόλπο, έτσι. Οπότε διορθώνει, αλλά η βαθύτερη βούληση του βιβλίου φαίνεται και από ένα παράθεμα από τον Ελβετό συγγραφέα Albrecht von Haller, του οποίου παραθέτει ένα γνωμικό κάπου στο έργο του. Όποιος ελεύθερα συλλογάται καλά. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλει να αναμεταδώσει. Τελικά τους εραστές ακούσαμε για αυτούς που θέλουν να αισθάνονται ελεύθερα, και τώρα ακούμε για την ανάγκη να σκεφτόμαστε ελεύθερα. Άρα κάτω από αυτά τα έργα τα διαφωτιστικά, κυρίως την αποκατάσταση της γνώσης των φυσικών φαινομένων, αυτό που υποβόσκει είναι ο καημός της ελευθερίας, και αυτό το βλέπουμε χαρακτηριστικά στο τέλος του βιβλίου. Στο τέλος του βιβλίου, στη σελίδα 176, αφού τελείωσε ο διάλογος του μαθητή με τον δάσκαλο για τα φυσικά φαινόμενα, παραθέτει ο Ρήγας και ένα σημείωμα το οποίο ονομάζει είδηση. Αναφέρει μία είδηση, η οποία μας λέει τι? Αν κάποιος, λέει, φιλογενής θέλει να υπηρετήσει το γένος μεταφράζοντας ένα βιβλίο, ας μην μεταφράσει το έργο του Μοντεσκιέ, το πνεύμα των νόμων, διότι το έργο αυτό, λέει, είναι μισομεταφρασμένον υπεμού και τελειώνοντας θέλει να τυπωθεί. Άρα μας λέει ότι σε αυτό το ταξίδι της Βιέννης είχε 3 χειρόγραφα μαζί του. Ήταν το σχολείο των τελικά των εραστών, ήταν το φυσικής απάνθισμα και ήταν η μετάφραση του σημαντικότερου πολιτικού συγγράμματος του διαφωτισμού, του πνεύματος των νόμων του Μοντεσκιέ. Είναι μισομεταφρασμένο, δηλαδή είναι σε προχωρημένο στάδιο μετάφρασης και τελειώνοντας έχει να τυπωθεί. Είναι το ένα από τα 2 λανθάνοντα έργα. Γι' αυτό και όταν μου ζήτησε η Βουλή των Ελλήνων να κάνω την έκδοση των απάντων, είπα δεν θα κάνουμε τα άπαντα, θα κάνουμε άπαντα τα σωζόμενα, γιατί μας λείπουν 2 βιβλία. Τελείωσε το ταξίδι στη Βιέννη, επανήλθε ο Ρήγας στο Βουκουρέστι το τέλος του 1790, ίσως αρχές του 1791, σε μια εποχή που πραγματικά τα πράγματα βρίσκονται σε έξαρση ως προς την πολιτική ζωή στις ηγεμονίες, και ο Αυστριακός πρόξενος που παρακολουθεί τα πράγματα γράφει για τον Εμίλ Γκοντέν, τον πρόξενο της Γαλλίας, ότι είναι ένας λυσασμένος Ιακωβίνος, λέει. Και οπωσδήποτε ο Ρήγας είχε γνωριμία μαζί του. Επάνω στη Μολδαβία κατεβαίνουν πρόσφυγες πολιτικοί από την Πολωνία, που είναι και αυτοί φορείς των επαναστατικών ιδεών. Άνθρωποι που εγκαταλείπουν την Πολωνία μετά τον τελευταίο της διαμελισμό μεταξύ Ρωσίας και Πρωσίας. Έτσι δημιουργείται ένα κλίμα επαναστατικών συγκινήσεων και επαναστατικής αναμονής. Και είναι μέσα σε αυτό το κλίμα που όλοι αυτοί οι προβληματισμοί πολιτικοί του Ρήγα, που είδαμε ότι ήδη καταγράφονται στα πρώτα του έργα, μεταβάλλονται από οράματα σε πρόγραμμα πολιτικής δράσης. Και αυτό
περιλαμβάνει δύο στάδια. Πρώτο ήταν το στάδιο της ιδεολογικής προπαρασκευής, το οποίο μπορούμε να θεωρήσουμε ότι αρχίζει με τα έργα του 1790, αλλά κορυφώνεται με τις εκδόσεις, όπως θα δούμε αμέσως, του 1797, και εν συνεχεία είναι το σχέδιο για την επαναστατική δράση, η οργάνωση, ο προγραμματισμός της επαναστατικής πράξης. Και αυτά είναι τα συμπεράσματα που μπορεί κανείς να συναγάγει αβίαστα, παρακολουθώντας και πάλι το εκδοτικό πρόγραμμα του Ρίγα, το οποίο εκτιλήσεται σε μια δεύτερη μακρότερη επίσκεψη στη Βιέννη, μια παραμονή που κράτησε σχεδόν ένα χρόνο, από κάποια στιγμή το έτος 1796 μέχρι τον Δεκέμβριο του 1797. Πώς ξέρουμε τις χρονολογίες? Ξέρουμε ότι το έτος 1796 κυκλοφόρησε σε ξεχωριστό φύλλο στη Βιέννη η επιπεδογραφία της Κωνσταντινουπόλεως. Τώρα, γιατί μας... Η επιπεδογραφία της Κωνσταντινουπόλεως είναι το πρώτο φύλλο της χάρτας, την οποία βλέπετε εκεί δεξιά σας, όσοι έχετε την... Τώρα γιατί τρέχει μόνο? Να δούμε την επιπεδογραφία, καλά. Η επιπεδογραφία, όπως βλέπετε εδώ, κυκλοφόρησε αρχικά ως ξεχωριστό φύλλο του χάρτη, από τα 12 της χάρτας, και αυτό έχει χρονολογία 1796. Οπότε ξέρουμε ότι ήδη το 1996 ο Ρήγας ήταν στη Βιέννη και τύπωνε τα έργα του. Για τα χάρτες σας μίλησε ο κύριος Στόλιας, οπότε δεν θα πω πολλά, παρόλο που είναι το πιο συναρπαστικό μέρος αυτού του εκδοτικού προγράμματος. Οι χάρτες περιλάμβαναν τη χάρτα της Ελλάδος σε 12 φύλλα, από τα οποία το πρώτο είναι αυτό που βλέπετε εδώ, και προοριζόταν σύμφωνα με το Ρήγα ως βοήθημα εποπτικό ενός άλλου έργου, το οποίο εκδίδεται στη Βιέννη ακριβώς την ίδια εποχή στο τυπογραφείο των αδελφών Μαρκίδη Πούλιου, της ελληνικής μεταφράσεως του έργου του Αμπέ Μπαρτελεμή, «Ταξίδι του νέου ανάχαρση στην Ελλάδα». Πίσω τώρα, εδώ. «Voyage du jeune αναχαρσής en Grèce», περιήγησης του νέου αναχάρσιδος στην Ελλάδα. Αυτό ήταν ένα πολύτομο έργο, το οποίο στα χρόνια της κορύφωσης του διαφωτισμού είχε μεγάλη επιτυχία εκδοτική και με πολλές ανατυπώσεις, γιατί ήταν ένας θησαυρός αρχαιογνωσίας, ήταν ανάγνωσμα δια του οποίου οι πολιτικώς ευαίσθητοι φορείς των ιδεών του διαφωτισμού μάθαιναν για την κλασική αρχαιότητα μέσα από την αφήγηση του ταξιδιού αυτού του μυθικού σκύθη επισκέπτη του Ανάχαρση, ο οποίος περιηγείται τον ελληνικό κόσμο και περιγράφει τις αρχαίες πόλεις και τα μνημεία. Σε μεγάλο ποσοστό βασίζεται στον αρχαίο περιηγητή, τον Μικρασιάτη Παυσανία, που περιηγείται την κλασική Ελλάδα και περιγράφει την Αθήνα, την Ολυμπία κτλ. Αλλά και σε άλλες πηγές. Αυτό το έργο λοιπόν επιλέγει μια ομάδα απέριξων αυτών των μεγάλων τυπογράφων των αδελφών Μαρκίδη Πούλιου να μεταφράσει στα ελληνικά, και μεταξύ αυτών ο Ρήγας αναλαμβάνει να μεταφράσει τον 4ο τόμο, ο οποίος αφηγείται το ταξίδι του Ανάχαρση στην Θεσσαλία, την πατρίδα του, και σχολιάζει με σημειώσεις που προσθέτει ο Ρήγας διάφορες πληροφορίες που δίνει η αφήγηση του ταξιδιού του Ανάχαρση, διορθώνοντας διάφορες ανακρίβειες. Γι' αυτό είναι τόσο ενδιαφέρον αυτό το έργο. Λοιπόν, για να καταλαβαίνει, λέει ο αναγνώστης, αυτά που διαβάζει στον Ανάχαρση, παρήγαγε ως εποπτικό βοήθημα την χάρτα, περιλαμβάνοντας
τα τοπονύμια, τους τόπους που αναφέρονται στην περιήγηση του Ανάχαρση και τις λεγόμενες επιπεδογραφίες, δηλαδή σχέδια, κατόψεις μνημείων ή ιστορικών χώρων που αναφέρονται στο κείμενο. Υπάρχει, για παράδειγμα, φυσικά η επιπεδογραφία των Φερών, της πατρίδας του. Δείχνει τα αρχαία μνημεία στις Φέρες και επιπεδογραφία πολλών άλλων αρχαίων ελληνικών πόλεων. Είναι λοιπόν, λέει, εποπτικό βοήθημα η χάρτα. Αλλά βέβαια δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και ένας τρόπος εποπτικά να περάσει τα επαναστατικά μηνύματα. Και αυτό γίνεται χαρακτηριστικά, όπως θα δούμε, μεταξύ άλλων με την προμετωπίδα της χάρτας. Εδώ είναι, να δούμε την προμετωπίδα κάπου εδώ. Βλέπετε είναι βέβαια επάνω η γυναικεία μορφή, η οποία συνδυάζει την Ελλάδα και την δικαιοσύνη. Αλλά κυρίως το ενδιαφέρον στοιχείο είναι εδώ. Τι είναι αυτό? Είναι ο Ηρακλής με το ρόπαλο, και κρατήστε παρακαλώ την εικόνα του ροπάλου, ο οποίος εκδιώκει μια Αμαζόνα. Τι συμβολίζει αυτό? Είναι η επιβολή της δύναμης του ελληνισμού της Ευρώπης κατά της ασιατικής δυνάμεως, την οποία αντιπροσωπεύει η Αμαζόνα. Αυτά τα μηνύματα περνάει η χάρτα. Δηλαδή δεν είναι απλώς η αρχαιογνωσία, η οποία μεταξύ άλλων τεκμηριώνεται και με τα νομίσματα που απεικονίζονται στη χάρτα, αλλά είναι κυρίως αυτό το μήνυμα του αγώνα του ευρωπαϊκού πολιτισμού και δι' αυτού του ελληνισμού κατά του ασιατικού δεσποτισμού. Ένα κατεξοχήν διαφωτιστικό μήνυμα. Λοιπόν, αυτά για την έκδοση του Ανάχαρση και της χάρτας. Επίσης εξέδωσε και δύο άλλους χάρτες, τις χάρτες των δύο ηγεμονιών, τον χάρτη της Βλαχίας, νέα χάρτα της Βλαχίας, και γενική χάρτα της Μολδοβίας. Μολδαβία ήταν η εκδοχή που χρησιμοποιούσαν οι Έλληνες λόγοι για το όνομα αυτής της χώρας, η οποία λέγεται Μολδόβα. Και το κομμάτι που έμεινε έξω από το Ρουμανικό κράτος, η πρώην Βεσσαραβία, ονομάζεται τώρα Μολδόβα, Δημοκρατία της Μολδόβας. Η Μολδοβία λοιπόν ήταν μια από τις δύο ηγεμονίες, η άλλη είναι η Βλαχία, και σε αυτά τα δύο χαρτογραφικά έργα ο Ρήγας προσφέρει μια ανεκτήμητη υπηρεσία, διότι καταγράφει τα τοπονύμια. Καταγράφει τα τοπονύμια της σύγχρονης του εποχής και είναι μια καταγραφή τοπονυμίων που δεν είναι βέβαια οι χάρτες ακόμα απολύτως ακριβείς στην τοποθέτηση των τοπονυμίων. Δεν είχαν αναπτυχθεί οι τριγωνομετρικές μέθοδοι για την τοποθέτηση των διαφόρων σημείων της ανθρώπινης παρουσίας στο χώρο, αλλά ως καταγραφή τοπονυμίων είναι ανεκτήμητη παρακαταθήκη για την γνώση της ιστορικής γεωγραφίας των δύο ηγεμονιών. Ξεπλήρωσε δηλαδή ο Ρήγας το χρέος του στις χώρες που τον φιλοξενούσαν. Συγχρόνως, τώρα να πάμε λίγο πίσω να δούμε το Ολύμπια.
εξέδωσε και ένα άλλο έργο το 1797, το οποίο είναι ένα τρίπτυχο και αυτό έχει τον τίτλο «Ηθικός τρύπους» και περιλαμβάνει την ελληνική απόδοση αυτού του θεατρικού έργου, ενός πολύ γνωστού στην εποχή του Ιταλού συγγραφέα του Πιέτρο Μεταστάσιο, του Αβά Μεταστασίου όπως τον μεταφράζει στα ελληνικά ο Ρήγας, με τον τίτλο «Τα Ολύμπια». Είναι μια επίσης ερωτική ιστορία, πολύ δακρύβρεχτη και μελοδραματική, η οποία επίσης έχει αίσιο τέλος, η οποία όμως διαδραματίζεται στην αρχαία Ήλιδα με περίγραμμα της δραματικής δράσης τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και έτσι δίνεται ευκαιρία στο Ρήγα να σχολιάσει αυτό το σημαντικό γεγονός της ελληνικής αρχαιότητος. Εδώ είναι ο Μεταστάσιο, έτσι, όπως είπαμε σημαντικότατος συγγραφέας Ιταλός της εποχής. Ο Ρήγας μεταφράζει αυτό το κείμενο σε λόγια ελληνικά της εποχής. Είναι το πιο αδύναμο του έργο κατά τη γνώμη μου. Όμως, στα χέρια ενός χαρισματικού Έλληνα σκηνοθέτη του 20ου αιώνα, του Σπύρου Ευαγγελάτου, αυτό το έργο ζωντάνεψε πραγματικά και στο 1998, τότε με τα 200 χρόνια του μαρτυρίου του Ρήγα, έγινε μια παράσταση στο Αρχαίο Θέατρο των Δελφών που αργότερα παρουσιάστηκε και στην Αθήνα, που πραγματικά ζωντάνεψε αυτό το έργο, που δείχνει πραγματικά πως ένας σκηνοθέτης μπορεί να ζωντανέψει ακόμα και ένα έργο που λογοτεχνικά δεν λέει πολλά ως θεατρικό επίτευγμα. Σε αυτό θέλω να σας δείξω μόνο ένα σημείο από αυτό το κείμενο, που είναι αυτό το χωρικό τραγούδι. Κάποια στιγμή ο χορός τραγουδά αυτό το τραγούδι, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι ένας πρώιμος ελληνικός ύμνος στην ελευθερία. Επαναλαμβάνεται αυτή η εποδός «Ότε πνά φίλτα τα δάση, ο πανευτυχής φιλτάτη ελευθερία». Και συνεχίζεται με όλους αυτούς τους αδέξιους στίχους το χωρικό τραγούδι, με επανάληψη στο τέλος κάθε στροφής της λέξης ελευθερία. Και βλέπετε, εδώ είναι η σύγχρονη αναπαραγωγή του κειμένου, όμως έτσι εμφανίζεται στην αρχική εκτυπωτική μορφή που παρήχθη στο τυπογραφείο των αδελφών Πουλίου, το ελευθερία με κεφαλαίο και αραιωμένα τα στοιχεία για έμφαση. Άρα νομίζω όλη η μετάφραση είχε σκοπό αφενός με να προβάλλει αυτό το σπουδαίο στοιχείο της ελληνικής αρχαιότητας, τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αφετέρου να μας πει αυτό το τραγούδι για την ελευθερία. Αυτός είναι ο σκοπός του Ρήγα, λοιπόν. Το δεύτερο έργο του ηθικού τρίποδα είναι ένα άλλο διήγημα του Γάλλου συγγραφέα Μαρμοντέλ, η Βοσκοπούλα των Άλπαιων, όπως το ονομάζει ο Ρήγας ηθική ιστορία. Το μεταφράζει σε έμετρο λόγο και είναι και αυτό μια αφήγηση για το ήθος αυτών των ανθρώπων που ζουν στα ορεινά, μια ιδέα η οποία κυκλοφορεί στη σκέψη του διαφωτισμού, ότι η πραγματική αρετή των ανθρώπων συνδέεται με αυτούς τους ανθρώπους που καλλιεργούν τη γη ψηλά, μακριά από τις πόλεις, και προσπαθεί να μας μεταφέρει την ιστορία ο Ρήγας. Εδώ βλέπετε μια χαλκογραφία της εποχής και το μήνυμα είναι εδώ που αναφέρεται στον συγγραφέα, τον Μαρμοντέλ. Βλέπετε ο Πολύδης Μαρμοντέλ, περίφημος του παρόντος αιώνος φιλόσοφος,
αφού εκόσμησε εκ νεότητός του ως πρώτον μέλος στην Ακαδημία της Γαλλίας, πατρίδος του, εκλέχθηκε εβδομικοντούτης μέλος της των Γερόντων Βουλής, τόδε το έτη. Έγινε δηλαδή γερουσιαστής. Αυτή είναι η Βουλή των Γερόντων στην Γαλλική Δημοκρατία, πριν την επιβολή της δικτατορίας του Ναπολέοντος και μετά την ανατροπή των Ιακωβίνων. Εντοεισέρχεσθε εις το σεπτόν αυτό τάγμα μεταξύ άλλων αρίστων γνωμών, είπε και ταύτην. Ο ιερός της πατρίδος Έρος εμφολεύει στην καρδίαν και η καρδία δεν γυράσκει ποτέ. Λοιπόν, τι θέλει να μας μεταφέρει ο Ρήγας με αυτό το έργο? Των ιερών της πατρίδος έρωτα. Και βλέπετε, τα αντίνει με αυτές τις ρομαντικές ιστορίες. Εδώ είμαστε με αρκετή ευκρίνεια μέσα στο κλίμα του πρώιμου ρομαντισμού, και η ρομαντική καρδιά χτυπάει για τον έρωτα, αλλά χτυπάει και για την πατρίδα. Αυτά μας λένε αυτές οι ιστορίες του Ρήγα. Των ιερών λοιπόν της πατρίδος έρωτα. Το τρίτο έργο ήταν μια μετάφραση από τα γερμανικά, ο πρώτος ναύτης του Σάλομον φον Γκέσνερ, και η ελληνική μετάφραση ήταν έργο του συνεργάτη του Ρήγα και μελλοντικού συντρόφου του στο μαρτύριο του Αντωνίου Κορονιού. Λοιπόν, όλη αυτή η φρενή της παραγωγής, εδώ είναι και ο Μπαρτελεμί, έτσι, υπέκρυπτε κάτι άλλο τόσους μήνες στη Βιέννη για να κάνει αυτές τις μεταφράσεις, και προφανώς οι μεταφράσεις είχαν γίνει στο Βουκουρέστι, τις έφερε μαζί του, τις τύπωσε στο τυπογραφείο των Πουλίων. Όπως τελικά αποδείχθηκε, η εντυπωσιακή αυτή εκδοτική δραστηριότητα ήταν απλώς το πρόσχημα ή το επικάλυμα της πραγματικής πρόθεσης της παρατεταμένης παραμονής του Ρήγα στη Βιέννη. Η πραγματική αυτή πρόθεση ήταν πολιτική και έχει ως στόχο την προπαρασκευή σε συνάρτηση με την εκστρατεία του Ναπολέοντα στα Επτάνησα και στην Ιταλία, μιας εξέγερσης στις ελληνικές χώρες κατά του Οθωμανικού ζυγού. Τα πράγματα πια προηγήθηκε η καλλιέργεια συναισθηματική και διανοητική, καλλιεργήθηκε η αρχαιογνωσία, κυκλοφόρησε η χάρτα με τα μηνύματά της, ακούσαμε για τον ιερόν της πατρίδος έρωτα, ακούσαμε τον ύμνο στην ελευθερία, έτσι. Τώρα έφτασε η ώρα της πράξης. Είχε μάλιστα προηγηθεί μαζί με την χάρτα και ένα άλλο έργο που ήταν το μονόφυλλο με την προσωπογραφία του Αλεξάνδρου, επειδή ο Ρήγας για την χάρτα και τους χάρτες της Βλαχίας και της Μολδαβίας είχε συνεργαστεί με χαράκτες και είχε την δυνατότητα, αποφάσισε να τυπώσει και αυτό το μονόφυλλο, το οποίο και πάλι τι μας λέει? Είναι ο αγώνας του ελληνισμού της Ευρώπης κατά του ασιατικού δεσποτισμού. Τι έκανε ο Αλέξανδρος? Αυτό δεν έκανε? Συνέτριψε τον ασιατικό δεσποτισμό της εποχής του. Αυτό το μήνυμα μεταφέρει η προσωπογραφία του Αλεξάνδρου σε ένα μονόφυλλο, το οποίο επίσης μπορείτε να θαυμάσετε στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τυπώνονταν και κυκλοφορούσαν. Παράλληλα στο τυπογραφείο, μυστικά τα βράδια, ο Ρήγας τύπωσε 2 επαναστατικά φυλάδια. Το ένα ήταν το περίφημο επαναστατικό φυλάδιο «Νέα πολιτική διοίκηση των κατοίκων της Ρούμελης, της Μικράς Ασίας, των Μεσογείων Ίσων και της Βλάχου-Μπογδανίας». Ήταν το φυλάδιο το οποίο θα καθοδηγούσε την εξέγερση και την ανατροπή του ασιατικού δεσποτισμού, της Οθωμανικής τυραννίας από τις ελληνικές χώρες. Για να μπορέσουν όμως οι
εξεγερμένοι Έλληνες να πολεμήσουν. Θα συνεργάζονταν βέβαια και με τους Πασάδες, οι οποίοι είχαν διάθεση αποσχιστική απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως τον Πασβάνογλου, τον Πασά του Βιδινίου στη Βόρεια Βουλγαρία. Αλλά έπρεπε οι δυνάμεις που θα πολεμούσαν, δηλαδή οι δυνάμεις της αντίστασης, η κλεφτουριά στην οποία απευθύνεται ο Ρήγας στο επαναστατικό φυλάδιο, έπρεπε να μάθουν και τη στρατιωτική τέχνη, να ξέρουν πώς να πολεμούν, να τα βάλουν με τις οργανωμένες στρατιές των Οθωμανών. Για τον λόγο αυτό, εκτός από το επαναστατικό φυλάδιο με το πολίτευμα και την διακήρυξη των δικαιωμάτων και της ανεξαρτησίας, τύπωσε και ένα στρατιωτικό εγκόλπιο. Ήταν δηλαδή ένα εγχειρίδιο στρατιωτικής τακτικής βασισμένο στο κείμενο του πρόσου στρατάρχη Kevin Hiller, το οποίο τυπώθηκε με τον τίτλο «Εγκόλπιων στρατιωτικών» τον Νοέμβριο του 1797, δηλαδή λίγο πριν φύγει από την Βιέννη. Δυστυχώς αυτού του έργου δεν σώθηκε κανένα αντίτυπο, γιατί κατασχέθηκαν, όπως θα πούμε στη συνέχεια, τα κυβότια με τα οποία απέστελε το υλικό στην Ελλάδα, και μέσα σε αυτά ήταν όλα τα αντίτυπα του στρατιωτικού εγκολπίου και δεν σώθηκε κανένα από αυτό το 7ο έργο του. Σώθηκαν όμως τα 2 επαναστατικά τραγούδια, τα οποία περιλαμβάνονται στο φυλαδιάκι αυτό, ο περίφημος πατριωτικός ύμνος, που είναι η ελληνική εκδοχή της Μασσαλιότητος του επαναστατικού τραγουδιού των Γάλλων. Και έτσι αυτό είναι τεκμήριο ότι όντως είχε τυπωθεί αυτό το στρατιωτικό εγκόλπιο. Λοιπόν, όταν κάναμε την έκδοση των απάντων, έκανα την εξής σκέψη. Αφού το μετέφρασε ο Ρήγας αυτό το κείμενο, ίσως να μπορούσε κανείς, μελετώντας το πρωτότυπο και τις διάφορες άλλες μεταφράσεις σε ευρωπαϊκές γλώσσες τις οποίες γνώριζε ο Ρήγας, δεν είμαστε βέβαιοι ότι γνώριζε γερμανικά, γνώριζε όμως γαλλικά και πιθανότατα γνώριζε και ιταλικά. Έψαξα λοιπόν και βρήκα τις άλλες μεταφράσεις του στρατιωτικού εγκολπίου του στρατάρχη Kevin Hiller και μελέτησα αρκετές και νομίζω εντόπισα και την έκδοση από την οποία μετέφρασε ο Ρήγας. Τα είδα όλα αυτά στη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου του Κέμπριτζ σε αλλεπάλληλες επισκέψεις όταν έκανα την έκδοση των απάντων, και στον 5ο τόμο έβαλα σε παράρτημα μία υπόθεση για τα περιεχόμενα του στρατιωτικού εγκολπίου με βάση τα περιεχόμενα του πρωτοτύπου και των άλλων μεταφράσεων. Είναι εδώ. Και λέω, αν ποτέ βρεθεί, θα ελεγχθώ αν σωστά απέδωσα τα περιεχόμενα του εγκολπίου. Λοιπόν, έχω εδώ νομίζω μερικές. Θα τις δούμε μετά. Το άλλο επαναστατικό φυλάδιο, το οποίο επίσης κατασχέθηκε και χάθηκε. Δεν σώθηκε κανένα αντίτυπο, έντυπο του επαναστατικού φυλαδίου Νέα Πολιτική Διοίκηση. Το φυλάδιο αυτό περιλάμβανε πρώτα την διακήρυξη της ανεξαρτησίας της Ελλάδος. Ακολουθούσε η διακήρυξη των δικαιωμάτων με τίτλο «Τα δίκαια του ανθρώπου», όπως είχαμε την διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου και του πολίτη από την Γαλλική Επανάσταση, έτσι και εδώ τα δίκαια του ανθρώπου, και ακολουθούσε το Σύνταγμα της υποίδρυση ελληνικής δημοκρατίας, της ανεξάρτητης ελεύθερης πολιτείας, στην οποία θα συνυπήρχαν όλοι οι λαοί οι οποίοι στέναζαν υπό τον Οθωμανικό δεσποτισμό, υπό την τυραννία του Σουλτάνου,
στις χώρες της πρώην Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το ονομάζει Ελληνική Δημοκρατία. Δεν είναι κράτος μόνο των Ελλήνων. Είναι κράτος όλων των λαών που συμμετέχουν σε αυτήν, περιλαμβανομένων των Τούρκων και άλλων μουσουλμάνων, τους οποίους καλεί να συμμετάσχουν στην Επανάσταση, στο επαναστατικό τραγούδι που κατακλείει αυτό το κείμενο τον Θούριο, και συγχρόνως όμως το ονομάζει Ελληνική Δημοκρατία. Γιατί? Διότι θεωρεί ότι το πολίτευμα αυτό είναι εμπνευσμένο από τα αρχαία ελληνικά δημοκρατικά πρότυπα και κατεξοχήν το δημοκρατικό πρότυπο της αρχαίας Αθήνας. Αυτό το οποίο θαυμάζει ο κλασικισμός του διαφωτισμού, αυτό το οποίο θαυμάζουν οι Γάλλοι επαναστάτες σύγχρονοι του Ρήγα. Το κείμενο του πολιτεύματος είναι πιστή απόδοση του Γαλλικού Συντάγματος του έτους 1793 με ορισμένες προσθήκες τις οποίες εντάσσει ο Ρήγας από δύο άρθρα από το Σύνταγμα του 1795 και με αρκετές παρεμβολές του ίδιου του Ρήγα. Τώρα, γιατί το Σύνταγμα του 1793? Όταν έγραφε το πολίτευμα, είχε στη διάθεσή του και το Γαλλικό Σύνταγμα, το πρώτο Σύνταγμα της Γαλλίας που μεταβάλλει την απολυταρχία σε συνταγματική μοναρχία, το Σύνταγμα του 1791. Δεν το επιλέγει αυτό, γιατί είναι μοναρχικό. Επιλέγει το Σύνταγμα του 1793, το οποίο είναι αβασίλευτο και εντόνως συμμετοχικό, και προσθέτει δύο άρθρα από το Σύνταγμα του 1795, το οποίο επίσης έχει στη διάθεσή του προφανώς, αλλά το οποίο μετά την ανατροπή της ριζοσπαστικότερης φάσης της Επανάστασης, της διακυβέρνησης της Γαλλίας, με αιμοσταγή τρόπο ομολογουμένος από τους Ιακωβίνους, το Σύνταγμα του 95 αντιπροσωπεύει μια αναδίπλωση σε σχέση με τον εντόνως συμμετοχικό χαρακτήρα του Συντάγματος του 93, και αυτό προτιμά ο Ρήγας, αυτό το εντόνως δημοκρατικό συμμετοχικό πρότυπο. Πιο ενδιαφέρουσες είναι και οι προσθήκες του ίδιου του Ρήγα. Θα σας διαβάσω ορισμένες. Στις διατάξεις του πολιτεύματος, προσθήκες οι οποίες αποβλέπουν να ανταποκριθούν στην πραγματικότητα του εθνολογικού πλουραλισμού της νέας πολιτείας. Η ελληνική δημοκρατία, όπως και η γαλλική δημοκρατία, την οποία έχει ως πρότυπο, θα ήταν κράτος ενιαίο, όχι ομόσπονδο. Αυτό είναι λάθος, αυτό που πολύ συχνά λέγεται ο Ρήγας εισάγει την ομοσπονδία των βαλκανικών λαών. Δεν είναι ομοσπονδιακό το πολίτευμα. Είναι ενιαίο συγκεντρωτικό κράτος με εντόνως συμμετοχικό χαρακτήρα σε τοπικό επίπεδο. Δεν είναι λοιπόν ομοσπονδιακό. Είναι ένα ενιαίο κράτος, όπως ήταν το κράτος της Γαλλικής Δημοκρατίας. Ο πολιτισμικός και εθνολογικός πλουραλισμός της κοινωνίας αναγνωρίζεται από το πολίτευμα. Δεν ισοπεδώνει τις ετερότητες. Αλλά επίσης δεν επιτρέπει σε αυτό τον πλουραλισμό και στις επιμέρους ταυτότητες τις οποίες σέβεται στην ιδιωτική σφαίρα της ύπαρξης των πολιτών, δεν επιτρέπει σε αυτά τα στοιχεία να νοθεύσουν το δημοκρατικό χαρακτήρα των θεσμών. Η θεμελιώδης αξία είναι η αξία της ισότητας. Η ισότητα όλων των πολιτών, οι οποίοι συμμετέχουν σε ισότιμη βάση στο πολίτευμα. Οι ιδέες λοιπόν αυτές, ιδίως η ιδέα της ισότητας και της συναδέλφωσης των ατόμων και των πολιτισμικών ομάδων, οι οποίοι αποδίονται από κοινού στον αγώνα για την ελευθερία και την κοινωνική δικαιοσύνη, εμπνέουν και τα επαναστατικά τραγούδια. Κατεξοχή τον Θούριο, ο οποίος κατακλείει το επαναστατικό φυλάδιο, αλλά και τον πατριωτικό ύμνο και το «Τι καρτερείτε φίλοι και αδελφοί» του στρατιωτικού εγκολπίου. Θα ήταν ωραία να μπορούσαμε να τα ακούσουμε αυτά. Υπάρχουν ηχογραφήσεις
που προσπάθησαν να ανασύρουν από την δημοτική παράδοση που τα παρέδωσε τα τραγούδια και την μουσική. Με τα τραγούδια ο Ρήγας προφανώς απέβλεπε να μεταφέρει τα μηνύματα με συγκινησιακά πιο αποτελεσματικό τρόπο σε ευρύτερες μάζες του πληθυσμού, όπως είχε κάνει και με την χαλκογραφία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δηλαδή βλέπεις εκεί, εδώ ακούς. Έτσι τα τραγούδια και μάλιστα ο Θούριος εντάχθηκαν στην παράδοση του δημοτικού τραγουδιού και καταγράφηκαν ως δημοτικά τραγούδια από τον πρώτο εκδότη των ελληνικών δημοτικών τραγουδιών, τον Γάλλο φιλόλογο Κλοντ Φοριέλ, ο οποίος λέγει ότι άκουσε τον Θούριο από ένα νεαρό υπηρέτη μιας ταβέρνας, ενός πανδοχείου όπου κάθισε να ξεκουραστεί και να φάει, και ρωτούσε ο Φοριέλ όπου πήγαινε, ξέρετε κανένα τραγούδι να μου πείτε? Και του είπε αυτός ο νεαρός, θα σου πω ένα τραγούδι, αλλά πρέπει να πάμε κάπου να κρυφτούμε να σου τα πω μυστικά. Και λέει, γράφει ο Φοριέλ, ότι τον πήγε στο πίσω μέρος του πανδοχείου, κρύφτηκαν πίσω από έναν τοίχο και άνοιξε, λέει, το στήθος του ο νέος και τραγούδισε το Θούριο. Και τον έγραψε ο Φοριέλ και είναι η πρώτη έκδοση του Θούριου, είναι στην συλλογή των ελληνικών δημοτικών τραγουδιών του Κλοντ Φοριέλ, των τραγουδιών του ελληνικού λαού. Αυτή λοιπόν ήταν η επικοινωνιακή αποτελεσματικότητα που επιδίωκε ο Ρήγας με τα τραγούδια του για να αναμεταδώσει τις επαναστατικές του ιδέες. Για να θέσει το πρόγραμμά του σε εφαρμογή, αφού ολοκλήρωσε την εκδοτική του δραστηριότητα στην Βιέννη, ο Ρήγας αναχώρησε τον Δεκέμβριο του 1797 από τη Βιέννη προς το επίνειο της Αυστριακής Μοναρχίας στην Αδριατική, την Τεριέστη, με σκοπό να κατέλθει στην Ελλάδα. Ήταν δηλαδή έτοιμος να θέσει σε εφαρμογή το πρόγραμμά του. Προηγήθηκαν 2 μεγάλα ξύλινα κυβότια, στα οποία ήταν συσκευασμένα τα επαναστατικά φυλάδια, η νέα πολιτική διοίκηση και το στρατιωτικό εγκόλπιο. Στάληκαν στη Βιέννη και από ό,τι ομολόγησε στους Αυστριακούς, είχε σκοπό να μεταβεί στη Μάνη, που ήταν γνωστή ως ανυπόταχτη περιοχή όπου η Οθωμανική κυριαρχία δεν ήταν ιδιαιτέρως αισθητή, και από εκεί να αρχίσει την Επανάσταση. Στην Τεριέστη όμως ο Ρήγας προδόθηκε. Η Αυστριακή αστυνομία τον συνέλαβε, τα κυβότια με τα επαναστατικά φυλάδια κατασχέθηκαν και ο Ρήγας οδηγήθηκε σιδηροδέσμιος πίσω στη Βιέννη, όπου ανακρίθηκε εξονυχιστικά από την Αυστριακή αστυνομία. Εκεί συλλήφθηκαν και αρκετοί συνεργάτες του, οι οποίοι εντοπίστηκαν από τις σχέσεις τους με το τυπογραφείο και με τον Ρήγα. Ανακρίθηκαν όλοι και φαίνεται ότι υποβλήθηκαν και σε βασανιστήρια για να αναγκαστούν να ομολογήσουν. Τα πρακτικά της ανάκρισης, όπως σας είπα, που ανακαλύφθηκαν από τον Εμίλ Λεγκράν και συμπληρώθηκαν από τον Κωνσταντίνο Άμαντο, είναι η ανεκτήμητη πηγή των πληροφοριών που διαθέτουμε. Επιβεβαιώνουν πραγματικά με καταπληκτική ακρίβεια την εικόνα των οραματισμών και των σχεδιασμών που αναδύεται από το έντυπο έργο του. Αυτό μίλησα για τις εκδόσεις, αλλά όλα αυτά που μας λένε οι εκδόσεις επιβεβαιώνονται από αυτά που λέει ο Ρήγας στην ανάκριση. Επιβεβαιώνουν την εικόνα του οραματιστή της ελευθερίας και της ευνομίας, που πιστεύει στις αξίες του επαναστατικού ιακωβινισμού κατεξοχήν στην ισότητα, και οραματίζεται την αναμόρφωση της πατρίδας του με αυτούς τους όρους, προβάλλοντας ένα εντόνως εκδυτικισμένο πρότυπο, το οποίο όμως ο ίδιος εκλαμβάνει και ως μέσον επιστροφής ή αναβίωσης των δημοκρατικών αξιών της ελληνικής αρχαιότητας. Μετά την ανάκριση, όπως είναι γνωστό, ο Ρήγας και όσοι από τους συντρόφους του
δεν είχαν αυστριακή υπηκότητα, εκδόθηκαν στις Οθωμανικές αρχές στα σύνορα μεταξύ Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και Αψουργικής Μοναρχίας στη συμβολή των ποταμών Σάβα και Δούναβη στην Σερβία και φυλακίστηκαν στο οχυρό, το οποίο βρίσκεται ακριβώς σε αυτό το σημείο των συνόρων, στον πύργο του Βελιγραδίου. Όσοι είχαν αυστριακή ηθαγένεια κρατήθηκαν στην Αυστρία. Ο Ρήγας και 7 άλλοι παραδόθηκαν στους Οθωμανούς. Στην Αυστρία βέβαια αυτά τα χρόνια που πιέζεται σοβαρά από την προέλαση των Γάλλων, δεν έχουν περικυκλώσει οι Γάλλοι, και επίσης ανησυχεί για την διάδοση των επαναστατικών ιδεών, επικρατεί ένα κλίμα παράνοιας, το οποίο επιτάθηκε από μια αντίστοιχη πρωτοβουλία ενός Ούγγρου Ιακωβίνου επαναστάτη, του Ιγνατίου Μαρτίνοβιτς, ο οποίος είχε συλληφθεί και εκτελεστεί τον προηγούμενο χρόνο, το 1796. Όταν λοιπόν αντιλαμβάνονται ότι υπάρχει άλλη μια συνωμοσία επαναστατική, παρόλο που ο σκοπός της ήταν να δράσει εκτός της Αυστρίας, στα Οθωμανικά εδάφη, δημιουργήθηκε μια φοβερή εντύπωση ότι υπάρχει ένα τεράστιο συνωμοτικό κίνημα που θα ανέτρεπε την μοναρχία. Γι' αυτό πήραν αυτά τα δραστικά μέτρα καταστολής. Γι' αυτό και παρέδωσαν και τον Ρήγα στους Οθωμανούς. Θα ήθελα να αναφέρω τους συντρόφους του και τις ηλικίες τους, για να καταλάβουμε ακριβώς τι ήταν αυτή η συνωμοσία που τόσο τρόμαξε την Αψουργική Μοναρχία. Οι σύντροφοι αυτοί, ο Ρήγας ήταν ο πιο μεγάλος, 40 ετών. Οι σύντροφοι αυτοί ήταν οι Χιώτες Ευστράτιος Αργέντης, 31 ετών, και Αντώνιος Κορονιός, 27 ετών, ο μεταφραστής του τρίτου έργου του ηθικού Τρίποδα, ο Δημήτριος Νικολίδης, 32 ετών, γιατρός από τα Ιωάννινα, ο Θεοχάρης Γεωργίου Τούρουντζιας, 22 ετών, από τη Σιάτιστα, και η αδελφή Ιωάννης, 24 ετών, και Παναγιώτης, 22 ετών, Εμμανουήλ, από την Καστοριάτα. Σκέφτομαι αυτά τα δύο παιδιά, τα αδέρφια, 22 και 24 ετών. Και ο Ιωάννης Καρατζάς, 31 ετών, από τη Λευκοσία της Κύπρου. Οι Τούρκοι τους φυλάκισαν στο φρούριο του Βελιγραδίου, όπου στις 24 Ιουνίου 1798 τους εκτέλεσαν. Έτσι, με το μαρτύριο συντελείται το πέρασμα του Ρήγα από την ιστορία στον κόσμο του θρύλου. Αλλά έχουμε τα βιβλία, τα έντυπα και τους χάρτες, τα οποία μας παραδίδουν τις ιδέες του. Τώρα, για να έχουμε μία αίσθηση ακριβώς του περιεχομένου των πολιτικών ιδεών, θέλω να σας διαβάσω μερικά αποσπάσματα από το πολίτευμα, το επαναστατικό φυλάδιο, που κατέστη δυνατόν, παρά το γεγονός ότι κατασχέθηκε, να ανακαλυφθεί και να δημοσιευθεί. Όμως προηγουμένως θέλω να σας πω την ιστορία αυτή, που είναι σημαντική για την παράδοση του έργου του Ρήγα. Γνωρίζομαι από όσα ελέγχθησαν στην ανάκριση και από άλλες πληροφορίες ότι εκτός από όσα αντίτυπα του φυλαδίου είχαν συσκευαστεί και εστάλησαν στην Ταιριέστη, το φυλάδιο πρέπει να τυπώθηκε σε 3.000 αντίτυπα και άλλα τόσα το εγκόλπιο. 200 περίπου αντίτυπα διοχετεύθηκαν από το Ρήγα κυρίως δια των εμπορικών οδών και έφτασαν στις ηγεμονίες. Προφανώς σε γνωστούς του που συμμερίζονταν τις ιδέες του στην Βλαχία και τη Μολδαβία. Δυστυχώς στις ηγεμονίες δεν βρέθηκε κανένα αντίτυπο.
Όμως φαίνεται ότι λόγω της γαλλικής κατοχής το φυλάδιο με κάποιον τρόπο έφτασε και στα Επτάνησα. Και από εκεί κατέστη δυνατόν να σωθεί. Όμως δεν σώθηκε κανένα αυθεντικό έντυπο. Σώθηκε όμως το κείμενο σε 2 χειρόγραφα αντίτυπα, 2 χειρόγραφα αντίγραφα. Κάποιοι άνθρωποι, ίσως από φόβο να μην συλληφθούν με το έντυπο το επαναστατικό στα χέρια τους, αντέγραψαν το φυλάδιο. Ένα αντίγραφο βρέθηκε στα χαρτιά του Νικολάου Μανιάκη, καθηγητού της νομικής στην Ιόνιο Ακαδημία. Όταν πέθανε ο Μανιάκης, νομίζω το έτος 1854, στο αρχείο του βρέθηκε ένα αντίγραφο της νέας πολιτικής διοικήσεως του Ρήγα. Και αυτό το αντίγραφο ο Ζακίνθιος Λόγιος Παναγιώτης Χιώτης το δημοσίευσε στο περιοδικό των Αθηνών Παρθενών μετά την ένωση της Επτανήσου με την Ελλάδα το έτος 1871. Όμως και ήταν το αντίτυπο από το οποίο γνωρίζαμε το κείμενο. Δηλαδή μέχρι το έτος 1871 που τυπώθηκε από τον Χιώτη στον Παρθενώνα το κείμενο του επαναστατικού φυλαδίου του Ρήγα, ελάνθανε αυτό το σπουδαίο μνημείο της ελληνικής παλιγγενεσίας. Αλλά το χειρόγραφο που ανακάλυψε ο Χιώτης στα χαρτιά του Νικολάου Μανιάκη, από το οποίο λέει ότι έκανε την έκδοση, εξαφανίστηκε. Και έτσι δεν μπορούσαμε ποτέ να ελέγξουμε, και όλοι οι μεταγενέστεροι μελετητές και ο σημαντικός μελετητής του Ρήγα, ο Λέανδρος Βρανούσης, που έκανε και την έκδοση των Απάντων το 1968 κλπ, δούλεψαν με την έκδοση του Χιώτη. Και το γνωρίζαμε από εκεί. Αργότερα, τη δεκαετία του 1990, τόσο αργά, εμφανίστηκε, 1990 δηλαδή, 2 αιώνες μετά, εμφανίστηκε ένα δεύτερο, αυτό, το χειρόγραφο των Κιθήρων, το οποίο βλέπετε τι έχει πάνω, το ρόπαλο του Ηρακλέους και τους 3 σταυρούς. Λοιπόν, αυτό βρέθηκε στα χαρτιά ενός Κιθήριου φιλολόγου, τα οποία είχε κληρονομήσει ο γιος του, Εμμανουήλ Στάθης, επίσης ένας σεμνός φιλόλογος, εκπαιδευτικός και μελετητής. Και από τα χαρτιά του πατέρα του έκανε την έκδοση του χειρογράφου του επαναστατικού φυλαδίου του Ρήγα το 1996 νομίζω, από αυτό το σωζόμενο κιθηριακό χειρόγραφο, το οποίο είναι περίπου ταυτόσιμο με το κείμενο του χειρογράφου του Κερκυραϊκού που βρήκε ο Χιώτης και εξέδωσε, όμως με ορισμένες γλωσσικές αποκλίσεις. Είναι πιο δημόδες το κείμενο των Κιθήρων και κυρίως περιέχει τουρκικές λέξεις, που ήταν η γλώσσα της εποχής. Φαίνεται λοιπόν ότι ο Χιώτης κάπως παρενέβη στο κείμενο σε μια εποχή εντάσεως του λογιοτατισμού στην ελληνική παιδεία, το διόρθωσε γλωσσικά και για τον λόγο αυτό ίσως εξαφάνισε και το χειρόγραφο. Δεν θέλω να είμαι άδικος, υπήρχε πάντα η υπόθεση ότι ενδεχομένως το χειρόγραφο αυτό της Κέρκυρας που έγινε χειρόγραφο της Ζακίνθου να καταστράφηκε στο σεισμό στη Ζάκυνθο και όταν, όπως ξέρετε, με το σεισμό ακολούθησε μια μεγάλη πυρκαγιά που κατέστρεψε φοβερούς θησαυρούς σε αυτή την σπουδαία πόλη του διαφωτισμού που ήταν η Ζάκυνθος, και
υπήρχε και αυτή η υπόθεση, αλλά μπορεί, όπως και με το χειρόγραφο των απομνημονευμάτων του Μακρυγιάννη, να εξαφανίστηκε για άλλους λόγους. Εν πάση περιπτώσει, όταν ήρθε η ώρα να κάνουμε την έκδοση των απάντων των σωζωμένων, προτίμησα και έκρινα, αντιβάλλοντας το κείμενο του χειρογράφου των Κιθήρων με τα άλλα έργα του Ρήγα, να βασιστώ σε αυτό, γιατί παραδίδει, κατά τη γνώμη μου, αυθεντικότερα τον λόγο του Ρήγα. Και επίσης είχα προτείνει τότε στον πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, τον Απόστολο Κακλαμάνη, να αγοράσει η Βουλή το χειρόγραφο από τον Εμμανουήλ Στάθη, ο οποίος δέχτηκε να το πουλήσει στη Βουλή, μη επιχειρώντας καθόλου να κερδοσκοπήσει, και με ένα σχετικά μικρό ποσό πριν την εισαγωγή του ευρώ, το έδωσε στην βιβλιοθήκη της Βουλής και βρίσκεται σήμερα αυτό το χειρόγραφο, που είναι ένας ανεκτήμητος θησαυρός για το ελληνικό έθνος στην Βουλή των Ελλήνων. Μπορούσε να είχε αγοραστεί και να βρεθεί στην Αμερική, στην Ιαπωνία ή οπουδήποτε αλλού. Λοιπόν, αυτό ήταν το εκδοτικό πρόγραμμα του Ρήγα. Να δούμε και το στρατιωτικό εγκόλπιο. Λοιπόν, ο Ρήγας στο πολίτευμα περιγράφει και τη σημαία της ελληνικής δημοκρατίας. Είναι αυτό που βλέπετε με το ρόπαλον του Ηρακλέως και τους τρεις σταυρούς. Η θρησκεία μας βασίζεται στην τριάδα, δεν βασίζεται στην τριάδα. Λοιπόν, αυτή η απεικόνηση που βλέπετε εδώ, την οποία βάλαμε ένθετο στα άπαντα τα σωζόμενα, ελπίζω να υπάρχει στην ανατύπωση, να σας τη δείξω. Δεν την έβαλα στην ανατύπωση. Βρέθηκε σε ένα χειρόγραφο της Ρουμανικής Ακαδημίας και από εκεί την πήραμε την απεικόνηση για τα άπαντα. Λοιπόν, να δούμε, εδώ είναι, βλέπετε, το στρατιωτικό εγκόλπιο του στρατάρχη Κέβεν Χίλερ. Η αρχική έκδοση, η γερμανική, εδώ. Ιταλική μετάφραση και εδώ ο πατριωτικός ύμνος. Το μόνο μέρος το οποίο σώθηκε επειδή ανατυπώθηκε και κυκλοφόρησε. Εδώ είναι η σημαία. Λοιπόν, αν δεν έχετε κουραστεί, να σας διαβάσω μερικά... Θέλω να διαβάσω μερικά χαρακτηριστικά αποσπάσματα από τη νέα πολιτική διοίκηση. Βλέπετε, να πάμε πίσω στο χειρόγραφο. Βλέπετε πάνω από το ρόπαλο που είναι πάλι υπέρ των νόμων και της πατρίδος κάτω από το ρόπαλο. Είναι τρεις σταυροί. Ελευθερία, ισοτιμία, αδελφότης. Είναι τα επαναστατικά, το επαναστατικό τρίπτυχο το γαλλικό. Ο λαός απόγονος των Ελλήνων, όπου κατοικεί την Ρούμελη, την Μικράν Ασίαν, τας Μεσογείους νήσους, την Βλαχομπογδανίαν και όλοι όσοι στενάζουν υπό την δυσφορωτά την τυραννίαν του Οθωμανικού βδελιρωτάτου δεσποτισμού ή ευιάστησαν να φύγουν εις ξένα βασίλεια δια να γλιτώσουν από τον δυσβάστακτον και βαρύν αυτούς ζυγών, όλοι λέγω χριστιανοί και Τούρκοι,
χωρίς κανέναν ξεχωρισμό θρησκείας, επειδή όλοι πλάσματα του Θεού είναι και τέκνα του πρωτοπλάστου. Έτσι, η θεμελιώδης ισότητα των ανθρώπων χωρίς διακρίσεις. Στοχαζόμενοι ότι ο τύραννος κτλ. Ο μέχρι τούδε λέγω δυστυχής ούτως λαός, βλέποντας ότι όλες του εθλίψεις εωδήνε τα καθημερινά δάκρυά του, ο αφανισμός του, προέρχονται από την κακήν και αχριεστάτην διοίκηση, από την στέρηση καλών νόμων. Απεφάσισε ενανδριζόμενος μίαν φορά να ατενίσει προς τον ουρανόν, να εγείρει ανδρίως των καταβεβαρημένων τράχυλών του και ενοπλίζοντας εμανώς τους βραχίωνάς του με τα άρματα της εκδικήσεως και της απελπισίας, να εκβοήσει μεγαλοφόνος ενώπιον πάσης της οικουμένης με βροντόδη κραυγήν τα ιερά και άμωμα δίκαια, όπου Θεόθεν το ευχαρίστησαν δια να ζήσει ησύχως επάνω εις την γη. Αυτή είναι η διακήρυξη της ελληνικής ανεξαρτησίας. Αυτό είναι κείμενο του Ρήγα. Θέλω να σας επισημάνω μία φράση. Απεφάσισε αυτός ο μέχρι τούδε δυστυχής λαός και τα λοιπά, και όλοι αυτοί που περιλαμβάνει αυτός ο λαός, χωρίς ξεχωρισμό κανένα θρησκείας και καταγωγής. Απεφάσισε ενανδριζόμενος μία φορά να ατενίσει προς τον ουρανό. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει να ατενίσει προς τον ουρανό? Είναι ένας περιφραστικός τρόπος για να εκφραστεί η ιδέα της Επανάστασης, που είναι ένας κοινός τόπος στην Ευρωπαϊκή Γραμματεία της εποχής από τον τέλος του 17ου αιώνα και εξής, μέσα στα χρόνια του διαφωτισμού. Και είναι αυτό το οποίο συναντάμε στον Άγγλο συγγραφέα, που είναι ο κατεξοχήν εκπρόσωπος της φιλελεύθερης δημοκρατίας και ο πρώτος θεωρητικός της Επανάστασης, ο Τζον Λοκ, όταν στο δικό του το κείμενο για την νόμιμη διακυβέρνηση ομιλεί με τη φράση appeal to heaven. Να το appeal to heaven, να ατενίσει στον ουρανό. Είναι, όπως είπα, ένας κοινός τόπος της ευρωπαϊκής πολιτικής ορολογίας, ο οποίος έτσι φτάνει στα ελληνικά. Δεν κάνω κανέναν ισχυρισμό ότι ο Ρήγας ήξερε τον Λοκ. Είναι μάλλον απίθανο, αν και τίποτε δεν αποκλείεται. Δεν έχουμε τεκμήριο. Ήξερε τον Βολτέρο, ήξερε τον Μοντεσκιέ. Για τον Λοκ δεν ξέρουμε. Όμως η γλώσσα, ο λόγος, οι ιδέες κυκλοφορούν και φτάνουν έτσι στα ελληνικά. Και ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία του έργου του Ρήγα και μάλιστα του πολιτικού συγγράμματος είναι ακριβώς η προσπάθεια να βρεθεί από το λεξιλογικό πλούτο της ελληνικής γλώσσας η ορολογία για να εκφραστούν οι μοντέρνες ιδέες, οι μοντέρνες πολιτικές ιδέες. Λοιπόν, αυτή είναι η διακήρυξη της ανεξαρτησίας. Ακολουθεί η διακήρυξη των δικαιωμάτων, τα δίκαια του ανθρώπου, σε 35 άρθρα. Όλοι οι άνθρωποι, χριστιανοί και Τούρκοι, κατά φυσικών λόγων είναι ίσοι. Εδώ βλέπετε χρησιμοποιεί τις θρησκείες ως δηλωτικές μεγάλων ανθρώπινων κοινοτήτων για να αποφύγει τα πολλά λόγια. Αντί να αναφέρει επιμέρους γλωσσικές ομάδες κτλ. Αλλά λέει Τούρκοι, εννοεί τους μουσουλμάνους πολίτες της μελούσης ελληνικής δημοκρατίας. Η ελευθερία είναι εκείνη η δύναμη, άρθρο 6. Η ελευθερία είναι εκείνη η δύναμη όπου έχει ο άνθρωπος εις το να κάνει όλων εκείνων όπου δεν βλάπτει στα δίκαια του γειτόνου του. Όλοι, χωρίς εξαίρεση, έχουν χρέος να εξεύρουν γράμματα. Η πατρίς έχει να καταστήσει σχολεία εις όλα τα χωρία δια τα αρσενικά και θηλυκά πεδία. Εκ των γραμμάτων γεννάται η προκοπή με την οποία λάμπουν τα ελεύθερα έθνη. Να εξηγούνται οι παλαιοί ιστορικοί συγγραφείς. Εις δέρας μεγάλας πόλης να παραδίδεται η γαλλική και η ιταλική γλώσσα. Η δε ελληνική να είναι απαραίτητος. Όταν λέει ελληνική δεν εννοεί
τα ρωμαϊκά που μιλούσαν τότε. Εννοεί τα αρχαία ελληνικά, την γλώσσα της αρχαίας παιδείας. Να πάτε να τα πείτε στο Υπουργείο Παιδείας. Η ελληνική να είναι απαραίτητος και στις μεγάλες πόλεις, λέει, που είναι ανοιχτές στον έξω κόσμο, να διδάσκονται γαλλικά και ιταλικά. Άρθρο 35. Το τελευταίο της διακήρυξης των δικαιωμάτων. Όταν η διοίκηση βιάζει, αθετεί, καταφρονεί τα δίκαια του λαού και δεν εισακούει τα παράπονά του, το να κάνει τότε ο λαός ή κάθε μέρος του λαού επανάσταση, να αρπάξει τα άρματα και να τιμωρήσει τους τυράννους του, είναι το πλέον ιερόν από όλα τα δίκαιά του και το πλέον απαραίτητον από όλα τα χρέη του. Αν ευρίσκονται όμως στον τόπο όπου είναι περισσότεροι τύραννοι, οι πλέον ανδρείοι πατριώτες και φιλελεύθεροι πρέπει να πιάσουν τα περάσματα των δρόμων και τα ύψη των βουνών, ενώ όσο να ανταμωθούν πολλοί, να πληθύνει ο αριθμός των και τότε να αρχίσουν την επιδρομή κατά των τυράννων. Ποιοι είναι αυτοί? Οι πλέον ανδρείοι πατριώτες και φιλελεύθεροι πρέπει να πιάσουν τα περάσματα των δρόμων και τα ύψη των βουνών. Ποιοι είναι αυτοί? Οι κλέφτες. Και τότε να αρχίσουν την επιδρομή κατά των τυράννων, κάμνοντες κάθε 10 ανθρώπους ένα δέκαρχον, εις τους 50 πεντηκόνταρχον, εις τους 100 εκατόνταρχον, ο χιλίαρχος έχει 10 εκατοντάρχους και ο στρατηγός 3 χιλιάρχους, ο δε αρχιστράτηγος πολλούς στρατηγούς. Γι' αυτό χρειάζεται και το στρατιωτικό εγκόλπιο. Μετά αρχίζει το πολίτευμα. Αρχή της νομοθετημένης πράξεως και ψυχή της διοικήσεως, τάξεις και τρόποι πώς να επακολουθώνται παρά των πολιτών. Άρθρον 1 περί της δημοκρατίας. Η ελληνική δημοκρατία είναι μία. Θυμάστε που σας είπα, δεν είναι ομόσπονδο το σύστημα. Είναι ενιαίο κράτος. Η ελληνική δημοκρατία είναι μία, με όλων όπου συμπεριλαμβάνει στον κόλπον της διάφορα γέννη και θρησκείας. Δεν θεωρείται ως διαφοράς των λατριών με εχθρικό μάτι. Είναι αδιέρετος, μόλον όπου ποταμοί και πελάγοι διαχωρίζονται σε επαρχίες της, οι οποίες όλες είναι ένα συνεσφιγμένον αδιάλειτον σώμα. Και μετά λέει, ποιοι είναι, λέει, άρθρο 3, αυτό είναι ωραίο να το πούμε. Διαμοιράζεται την ευκολία της διοικήσεως και διαναγίνεται η δικαιοσύνη παντού ομοιοτρόπως εις επαρχίας. Με μλεκέτια, τοπαρχίας, καδηλίκια και προεστάτα ίσου μπασιλίκια. Ήγουν, επαρχία λέγεται η Θεσσαλία. Τοπαρχία η Μαγνησία, ήγουν του Βόλου τα χωρία και προεστάτων η πολιταρχία της Μακρινίτσας, επάνω εις 12 χωρία. Έτσι βλέπετε που το εφαρμόζει. Και μετά μιλά ποιοι είναι πολίτες. Εκείνος όπου νυμφεύεται μία Ελληνίδα είναι πολίτης. Εγώ όταν παντρεύτηκα Ελληνίδα δεν μου έδωσαν ηθαγένεια, χρειάστηκε να περάσουν πολλά χρόνια. Ένας ξένος φιλόσοφος ή τεχνίτης Ευρωπαίος, όπου αφήσει την πατρίδα του και έλθει να κατοικήσει στην Ελλάδα με σκοπό να μεταδώσει την σοφία ή την τέχνη του, όχι μόνο θεωρείται ως καθ' αυτό πολίτης, αλλά και με δημόσια έξοδα να το εγείρεται ένας Ανδριάς Μαρμαρένιος με τα παράσημα της διδασκαλίας ή της τέχνης του και ο πλέον σοφός ελληνικός κάλαμος να γράφει την ιστορία της ζωής του. Αν έρθουν άνθρωποι με παιδεία και τεχνογνωσία για να συμβάλλουν στην ανάπτυξη της χώρας. Μετά μιλά για τους φόρους, περί των δυνάμεων της δημοκρατίας. Περί των δυνάμεων της δημοκρατίας, άρθρο 109. Όλοι οι Έλληνες είναι στρατιώτες. Όλοι πρέπει να γυμνάζονται στα άρματα και να ρίχνουν στο σημάδι. Όλοι πρέπει να μανθάνουν τακτική. Ως και Ελληνίδες βαστούν μυζράκια εις το χέρι, αν δεν είναι επιτίδιε εις το τουφέκι. Έτσι, κυρίες, σας στείλουμε
Άρθρο 122. Είναι από τις παρεμβολές του Ρήγα που βάζει στο γαλλικό πρωτότυπο τα δικά του. Η νομοθετική διοίκηση βεβαιεί σε όλους τους Έλληνας, Τούρκους, Αρμένιδες την ισοτιμία με αραιωμένα, την ελευθερία, την σιγουρότητα, την εξουσία των υποστατικών εκάστου, τα δημόσια χρέη όπου ήθελε γίνουν δια την ελευθερία όλων των θρησκειών, μίαν κοινήν ανατροφήν, δημοσίου συνδρομάς εκεί όπου ανήκουν, την απεριόριστον ελευθερία της τυπογραφίας, το δίκαιο του να δίδει έκαστος αναφορά και να προσκλαφθεί, δηλαδή να κάνει έφεση, το δίκαιο του συναθρίζεσαι εις δημοσίου συντροφίας και τελευταίον την απόλαυση όλων των δικαίων του ανθρώπου. Άρθρο 123. Η ελληνική δημοκρατία τιμά την πραότητα, την ανδρεία, το γυρατείον, την ιϊκήν φιλοστοργία, την δυστυχία. Αυτή βάνει την παρακαταθήκη της νομοθετικής αυτής διοικήσεως υπό την άγρυπνον φύλαξη όλων των εναρέτων φιλελευθέρων ανδρών, όπου δια να μην υποκύψουν εις το ζυγόν της τυραννίας ενυγκαλίστησαν τη στρατιωτική ζωή και αρματωμένοι όμωσαν ενώπιον πόλεμων κατά των αιώνιων πόλεμων κατά των τυράννων. Αυτοί οι ενάρδικοι φιλελεύθεροι άνδρες, όπου δια να μην υποκύψουν εις το ζυγόν της τυραννίας ενυγκαλίστησαν τη στρατιωτική ζωή και αρματωμένοι όμωσαν αιώνιων πόλεμων κατά των τυράννων. Η κήρυξη των δικαίων του ανθρώπου και η νομοθετική αυτή πράξη να χαραχθεί επάνω εις χαλκίνας πλάκας και να στέκεται εις τον τόπο της συναθρήσεως του νομοδοτικού σώματος. Να γεννούνται αυτά αντίτυπα και να στηθούν εις όλα στας πόλεις, χώρας και χωρία της δημοκρατίας και εις τα μεσοχώρια, όπου κάθε ώρα να βλέπει κάθε πολίτης εις τι συνίσταται ο ατίμητος θησαυρός της φιλτάτης ελευθερίας του. Θυμάται εδώ την αρχαιότητα. Είναι η 12η βίβλος των Ρωμαίων, που ήταν χαραγμένοι οι νόμοι, και βεβαίως η Βασίλειος Στοά των αρχαίων Αθηνών, όπου ήταν αναρτημένες μαρμάρινες πλάκες, επί των οποίων ήταν χαραγμένη κυρίως η νομοθεσία του Δράκοντος και μέρος της νομοθεσίας του Σόλωνος. Έτσι και στη νεότερη ελληνική δημοκρατία θα είναι δημόσια αναγεγραμμένη η νομοθεσία. Και στο παράρτημα η σημαία που βάνεται στα μπαϊράκια και παντιέρες, αυτά είναι από το χειρόγραφο των Κιθήρων, τα μπαϊράκια κλπ. Της ελληνικής δημοκρατίας είναι εν ρόπαλον του Ηρακλέους με 3 σταυρούς επάνω. Τα δε μπαϊράκια και οι παντιέρες είναι τρίχρωα από μαύρον, άσπρον και κόκκινο. Το κόκκινο επάνω, το άσπρον στη μέση και το μαύρο κάτω. Το κόκκινο σημαίνει την αυτοκρατορική πορφύρα και αυτεξουσιότητα του ελληνικού λαού. Τι είναι αυτό? Είναι η εθνική κυριαρχία. Το εμεταχειρίζοντο οι προπάτορές μας ως ένδυμα πολέμου, θέλοντες να μην φαίνονται πληγαίο που έτρεχε νέμα, δια να μην δηλειώσει η στρατιώτη. Αυτό είναι από τον Ανάχαρση. Το άσπρο σημαίνει την αθωότητα της δικαίας ημών αφορμής κατά της τυραννίας. Το μαύρο σημαίνει τον υπέρ της πατρίδος και ελευθερίας ημών θάνατο. Λοιπόν, αυτός είναι ο Ρήγας Βελεστινλής. Ευχαριστώ πολύ. Όσο αντέξω, έτσι. Παρακαλώ. Εκεί που αναφέρει ο Ρήγας την έκταση του ελληνισμού ξεκινάει από προηγούμενη και αυτή είναι έξω του Πελοπόννησου. Αυτό ακριβώς. Να σας πω. Υπάρχει κάποια εξήγηση? Ρούμελη, να το βάλουμε τώρα αυτό.
Ρούμελη, στην γεωγραφική ορολογία της εποχής, είναι η ηπειρωτική Τουρκία. Όλα τα εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στην Ευρώπη είναι Ρούμελ. Και το κομμάτι πέραν του Βοσπόρου, της Προποντίδας και του Ελισπόντου είναι η Ανατολή, αυτό που λέμε εμείς στην ελληνική ορολογία Μικρά Ασία. Γι' αυτό δεν αναφέρει επιμέρους περιοχές. Ναι. Βλέπετε, δεν αναφέρει, μην τον παρεξηγείτε, δεν αναφέρει και την πατρίδα του, τη Θεσσαλία. Σε αυτό που σωστά επισημάνεται, ο λαός ο απόγονος των Ελλήνων που κατοικεί την Ρούμελη εννοεί την ευρωπαϊκή Τουρκία. Δεν εννοεί αυτό που λέμε εμείς Ρούμελη, που είναι η στερεά Ελλάδα. Την Μικρά Ασία, τα Μεσογείους νήσους, βάζει τα νησιά και την Βλαχοποκδανία. Δηλαδή περίπου είναι αυτός ο χώρος που απεικονίζεται στη χάρτα. Συγγνώμη. Τα νησιά όλα. Και την Κύπρο βέβαια. Τα Μεσογείους νήσους. Άλλο. Ορίστε. Εδόθη συγγνώμη, θα σας πάρετε, επειδή εδόθη ήδη το μικρόφωνο πίσω. Παρακαλώ. Για την ισότητα που μιλάει ο Ρήγας εννοεί και τις γυναίκες. Βέβαια, δεν τα είπαμε. Φυσικά, ναι. Ναι, ωραία, ο κύριος, ναι. Ο κύριος πίσω έχει πάρει το μικρόφωνο. Δεν σας ακούω. Οι πόροι για τις εκδόσεις, από πού προήλθουν αυτό? Συγγνώμη, οι πόροι, τα χρήματα για τις εκδόσεις. Που έκανε ο Ρήγας. Που έκανε ο Ρήγας. Και αυτό που αναφέρεται, ότι γνώριζε τον Μοντεσκέ και τον Βολτέρ. Ήταν, εννοείται, προσωπική... Όχι. Γνώριζε τα κείμενα. Ναι. Η ερώτηση είναι ενδιαφέρουσα για τον εξής λόγο. Για τις πλήστες ελληνικές εκδόσεις της εποχής του διαφωτισμού, αρχίζοντας από το έτος 1750, έχουμε πίνακες συνδρομητών. Δηλαδή, όταν κάποιος ήθελε να εκδώσει ένα βιβλίο, γύριζε και έπαιρνε προεγγραφές και δημοσίευαν στις περισσότερες περιπτώσεις τα ονόματα των ανθρώπων, και έτσι είναι ένας πολύ καλός δείκτης της κυκλοφορίας του ελληνικού βιβλίου. Πολλά από αυτά τα βιβλία που βλέπετε εδώ μέσα έχουν πίνακες συνδρομητών. Ο Ρήγας δεν περιέλαβε συνδρομητές, ενδεχομένως επειδή είχε τις πολιτικές προθέσεις που είχε για να μην τους εκθέσει. Πιθανότατα μόνος του ή με την οικονομική ενίσχυση των τυπογράφων, των αδελφών Πουλίου, οι οποίοι θα είχαν κάποιο κέρδος από την κυκλοφορία τουλάχιστον των πρώτων βιβλίων. Η μετάφραση του Ανάχαρση ήταν μεγάλη επιχείρηση, γιατί ήταν πάρα πολλοί τόμοι και συνεργάστηκαν πολλοί μεταφραστές, και ήταν μια επιχειρηματική δράση των αδελφών Πουλίου. Μπορεί κοντά στον Ανάχαρση να είπαν εντάξει, να πληρώσουμε και για τα άλλα βιβλία. Άλλο. Πάτερ. Ορίστε. Ο λόγος του Ρήγα και το έργο του έπαιξε ρόλο, οριοθέτησε το αργότερα Γαλλικό κόμμα. Δεν ήξεραν πολλά πράγματα. Όπως σας είπα, πρώτον, το πολιτικό κείμενο είχε χαθεί. Ήξεραν τα τραγούδια, αλλά όπως ανέφερε και η κυρία Γεροντοπούλου στην αρχή, τα βιβλία επέζησαν σε ελάχιστα αντίτυπα. Και έτσι δεν υπάρχει ένα αναγνωστικό κοινό του Ρήγα για να πούμε ότι οι ιδέες του μπορούν να συγκροτήσουν έναν πολιτικό σχηματισμό. Άλλωστε, το Γαλλικό κόμμα ήταν προσδεδεμένο στην πολιτική της Γαλλίας της Παλινόρθωσης, η οποία πολύ μικρή σχέση είχε με την πολιτική την οποία αντιπροσωπεύει ο Ρήγας και ο Ιακωβινισμός, τον οποίον εκείνος ενστερνίζεται,
και του οποίου η καταστολή ήταν το κύριο μέλημα της γαλλικής πολιτικής μετά το 1815. Όσοι έχετε διαβάσει τους αθλίους του Βικτόρ Ουγκό, το βλέπετε ποιο ήταν το κλίμα έτσι που ενέπνευσε το Γαλλικό κόμμα. Ωραία, λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή.